κοιμάσαι μάνασες, όχι αλήθεια τα πόδανε, πως κοιμάσαι μάνασες. Όχι τα σιροπάς χρυσός πάθα λέγνη πολλά λέγνεσα, μα τε μαργαρίτανε, πως κοιμάσαι μάνασες. Μα τε μαργαρίτανε, πως κοιμάσαι μάνασες. Πολύσαν και λέγνεσα, 18 χρόνεσα, τσούζωσε και πόνωσε, ψιντό είσαι ορφάνες. Τσούζωσε και πόνωσε, το είσαι ορφάνες. Τα δωμάταρα
βαϊξανε μεν, όχ τα δωμάταρα εύνε, που είναι αηλή και βαϊξανε μεν. Ανάθεμας, δίπλα ανάθεμας. Σύμψησε λίγο τη μανάση, έλεγες κοιμάσαι. Σύμψησε λίγο τη μανάση, έλεγες κοιμάσαι.
Ατοτομάτο τέρμας πουλί, θα σήκε πέρτα πουλί, θα σήκε πέρτα πουλί. Συσυραντή σε μένα, αι συσυραντή σε μένα, πάτω και τσούχνα ευάτα πουλί, πάτω και τσούχνα ευάτα γιαβρί, κι έρχομαι με τεσένα, κι έρχομαι με τεσένα. Και πέρτα φουλί, θα σύρκε πέρτα φουλί. Συρίγμα μπουλίμ, έλα πανσίλαλιάμ, έλα πανσίλαλιάμ, έλα τερέν γιαβρίμ, τα αίματα πουλίμ, έλα τερέν γιαβρίμ, τα αίματα πουλίμ, πως τρέχνα στην καρδία μου, πως τρέχνα στην καρδία μου. Για έλα, έλα πουλί μου, έλα γιαύρι μου, ατοτομάτο τέρμας πουλί μου, θα σύρκε πέρτα πουλί μου, θα σύρκε πέρτα πουλί. Και θολός ένα ηλιέ, ποιον ποτάμ και θολός ένα ηλιέ, και ποιον και κάτεντζε γιαρ γιαρ, και ποιον και κάτεντζε γιαρ γιαρ γιαρ. Ποιον μόρφον κορτσόπον, κορτσόπον, ποιον μόρφον κορτσόπον αηλιέ, παλικάρια και κλέντζε γιαρ γιαρ, παλικάρια και κλέντζε γιαρ γιαρ γιαρ.
έξω της κεκά τη μάνα στην ελμυρέ είναι μυστικά και τη μάνα στην ελμυρέ είναι μυστικά μάνα μλεγώσε είπε ατόγγι 16 χρονών κορτσόπονε φάει νύμψη 16 χρονών κορτσόπονε φάει νύμψη
καλύτερον ευρήκα εδάφνε μου και μυριγμένε. Καλύτερον ευρήκα εδάφνε μου και μυριγμένε. Şoniga, şoniga patuliga. Sona esera pange katarno pometiliga. Sona esera pange katarno pometiliga. Ανάθεμα κι ανάθεμα λαϊκό γειτονία. Μπήκα να το κάλατσι ντε φίλε σας εμιαν. Μπήκα να το κάλατσι ντε φίλε σας εμιαν. Σας εμιαν. Και τα καλυμμένα, τον άφταγω τα τσάμπουλας και τα καλυμμένα. Θα έρχομαι και πολλοκρούνε τα φωλισμένα. Θα έρχομαι και πολλοκρούνε τα φωλισμένα. Τσαγγία κοκκίνα και το
του εκράκνεν και σακάρτια του παλικάρι βράσιωνα σου Ιαμαναμάν, Ιαμαναμάν παλικάρι βράσιωνα σου Ιαμαναμάν, Ιαμαναμάν. Άιτε μια δώσ' με Σοκράτης, άιτε μια δώσ' με Σοκράτης, για πέιμε ο θέκητε ο Ιαμαναμάν, ο Ιαμαναμάν, για πέιμε ο θέκητε ο Ιαμαναμάν, ο Ιαμαναμάν. Ασοκρατώ κι δίγωσε, ασοκρατώ κι δίγωσε, άρωθεν κι τέλεγω Ιαμαναμάν, Ιαμαναμάν, άρωθεν κι τέλεγω Ιαμαναμάν, Ιαμαναμάν. Σου Ιαμαναμάν, του Ιαμαναμάν, σε λάτε πεκείμενο σου Ιαμαναμάν, του Ιαμαναμάν. Τραντελενάνε σκοτώσαν, τραντελενάνε σκοτώσαν, και εκεί τερματωμένος σου Ιαμαναμάν, του Ιαμαναμάν, και εκεί τερματωμένος σου Ιαμαναμάν, του Ιαμαναμάν. Στα ξένα σαν εγνώριμα, ο περπάτης στα ξένα, σαν ξένα σαν εγνώριμα μιάρα. Ο περπάτης στα ξένα σαν εγνώριμα, ο περπάτης στα ξένα σαν εγνωρίμα. Σ' αυτό βάει τον κόσμο παντρεύτηκα, σ' αυτόν τον κόσμο παντρεύτηκα γιάρα. Και πήρα Φραγκοπούλα, ήταν μαΐσα. Και πήρα Φραγκοπούλα, ήταν μαΐσα γιάρα.
τα καράβια και τη θάλασσα. Έφυγε τα καράβια, έφυγε τη θάλασσα. Και με τον ξένον, τον άλλον ξένον. Και με τον ξένον, τον άλλον ξένον. Έπαιξαν και τραγούδισαν. Λύρα τραγούδι Παναγιώτης Κοκαλίδης. Τραγούδι Θόδωρος Σκοτίδης, Γιώργος Στεφανίδης, Στάθης Παρχαρίδης. Αγγείο Γαβάλ, Γιώργος Σιαμίδης. Στα ταούλια Σιαμλίδης Κλεάδης, Μιχαηλίδης Γιώργος, Παπουνίδης Νικόλαος, Κιτσονίδης Χαράλαμπος. Χειροκροτήστε τους παρακαλώ. Μια συμπαθητική κοπελίτσα ήταν τότε, μόλις 18χρονη. Φορούσε τα καλά της, τις ζουπούνες, την τόπια φορεσιά που στόλιζε τις γυναίκες στα μακρινά εκείνα ακρογιάλια που τα βρέχει το κύμα του Ευξήνου και φέρνει από τα βάθη των καιρών πανάρχια μηνύματα και θρύλους για τους αργοναύτες που πέρασαν από εκεί πηγαίνοντας για την Κολχίδα. Είχαν κάποια γιορτή στο σπίτι. Έπαιζε ο λιράρης. Χόρευαν σε ένα κύκλο άντρες και γυναίκες και κοπέλες, πιασμένοι από τα χέρια. Στη μέση ο λιράρης χόρευε και η κοπελίτσα Καμαρωτή, χαρούμενη. Ανάμεσα στους καλεσμένους ήταν και ένας ξένος, ολομόναχος στην πόλη, από πολύ μακριά, όχι από τη Μαύρη Θάλασσα, αλλά από το ασπροθαλασσίτικα νερά λέγαν, από κάποιο νησάκι που βρίσκεται έξω από τον Ελίσποντο και έτσι το λένε, Τένεδος. Συμπαθητικός ήταν και ο ξένος και είχε μόλις φτάσει από το νησί του, από όπου έφερνε ωραία κρασιά και τα εμπορευόταν. Ντόπιοι έμποροι που αγόραζαν τα κρασιά του τον προσκάλεσαν να περάσει τη βραδιά του και εκείνος και ήταν πολύ ευχαριστημένος. Του άρεσαν όλοι οι καλοσυνάτοι άνθρωποι και το μάτι του
Δεν ξεκολούσε από την κοπελίτσα που φαινόταν ντροπαλή και ξεχώριζε από τις άλλες. «Πώς την λένε?» ρώτησε. «Μαρία», του είπαν. «Θέλω να γνωρίσω τους δικούς της». Γνώρισε τους δικούς της ο ξένος. Γιάννης ήταν το όνομά του. Παντρεύτηκε, ρίζωσε στην πόλη, άνοιξε και μαγαζί, έκανε παιδιά και πέθανε στα ίδια εκείνα χώματα. Η Μαρία έζησε πολλά χρόνια, χήρα με τα παιδιά της. 4 κόρες και ένα γιο. Πάλεψε. Και πίκρες. Ξεριζώθηκε όλο τον πληθυσμό από τα μέρη εκείνα και γριούλα πια στην Αθήνα δεν κουραζόταν να μιλά για τα παλιά, για τη ζωή της, για τα νιάτα της, για τον άντρα της, για την αξέχαστη πόλη όπου κάποια βραδιά είχε γνωρίσει εκείνον τον ξένο, τον πατέρα μου. Όλο για εκείνα μου μιλούσε και όλο τα να θυμόμουνα κι εγώ. Και τώρα ακόμα που έφυγε η γριούλα, η σκέψη μου συχνά φτερουγίζει στα παλιά και να που προβάλλουν πάντα ολοζώντανα εικόνες όμορφες και πρόσωπα αγαπημένα, σκηνές και περιστατικά της καθημερινής ζωής, χαρές και λύπες, βιώματα λογής και μαζί ολόκληρο το πανόραμα της μακρινής εκείνης πόλης του Ευξήνου Πόντου, όπου έζησα τα παιδικά μου χρόνια, σαν όνειρο, άλλοτε ευτυχισμένο και χαρούμενο και άλλοτε φοβερό, ένας σωστός βραχνάς, γη του Πόντου, Δημήτρης Ψαθάς. Την πατρίδα με χάσα, εκλάψα και πονέσα. Την πατρίδα με χάσα, εκλάψα και πονέσα. Λύουμε κι αρωθυμώ, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ. Λύουμε κι αρωθυμώ, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ. Μιαν κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλίμ. Μιαν κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλίμ. Νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πλήνα. Τα ταφεία με χάσα, δε θάψα και νεσπαλά. Τα ταφεία με χάσα, δε θάψα και νεσπαλά. Τε με τέρτσα να στορώ, όι, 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 και σ' όποιο πον κουβαλώ. Τε με
τέρσα να στορώ, όι, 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 και σ' όποιο πόμπου βάλω, μιαν κι άλλος η ζωή μου, σ' πεγάδι συναυλή, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτε με πλήνα. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντήλα, εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντήλα, πόρτας και παράθυρα, όι, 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 έπαιρναν άκρα νύχτα, πόρτας και παράθυρα, όι, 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 έπαιρναν άκρα νύχτα, μίαν κι άλλος η ζωή μου, σ' πεγάδι συναυλή, μίαν κι άλλος η ζωή μου, σ' πεγάδι συναυλή, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτε με πλήνα, νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτε με πλήνα. Την πατρίδα με έχασα στο τραγούδι Γιώργος Στεφανίδης. Λύρα έπαιξε ένας μεγάλος άνθρωπος και ένας μεγάλος λυράρης, Νίκος Δημητριάδης, γνωστός και ως Κατσιούλας. Είναι ένας από τους λίγους λυράριδες δεύτερης γενιάς της επαρχίας Ελασσόνας. Γεννήθηκε το 1937 στη Σεβάστια, στην Αετοράχη Ελασσόνας και είναι το τέταρτο παιδί της οικογένειας του Γιώργου και της Μαρίας Δημητριάδου. Οι γονείς του, πρόσφυγες από το Μουρασούλ, από τη Σεβάστια, ήρθαν το 1922 και εγκαταστάθηκαν στην Αετοράχη, τότε Βελέσνικο. Ο Νίκος από μικρή ηλικία ασχολήθηκε με τη λύρα. Η κλίση του προς τη μουσική ενισχύθηκε σοβαρά από τα ακούσματα που είχε την εποχή εκείνη από τη λύρα του πρώτου κορυφαίου τότε παραδοσιακού λυράρη, πρόσφυγα της περιοχής, του Φώτη Ευθυμιάδη από την Καλιθέα Ελασσόνας. Η καλλιτεχνική του πορεία και η παρουσία μεγάλη. Και πρόσφατα ο Πολιτιστικός Σύλλογος Αετοράχης εξέδωσε μουσικό CD για τον Νίκο Δημητριάδη με τη συμμετοχή πολλών γνωστών καλλιτεχνών με τίτλο «Τη ψήσιμ το Ξαρέας». Βαρβανίκο, να είσαι πάντα καλά. Παράδοση είναι η μοναδική στιγμή που ο υπέργυρος πατέρας μου με πλησιάζει και εναποθέτει στα χέρια μου όλη του τη ζωή, με το βλέμμα του καρφωμένο πάνω και πίσω από τον ώμο μου στην κούνια του νεογέννητου μου γιου. Κυρίες και κύριοι, 10ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Σας καλησπερίζουμε και σας υποδεχόμαστε ολόθερμα στη μυσταγωγία της μουσικής μας ποντιακής παράδοσης. Για 10η συνεχή χρονιά, από όλα τα μέρη της Ελλάδας, παρά την οικονομική δυσπραγία, κινήσαμε και συγκεντρωθήκαμε σήμερα στη Λάρισα. Χιλιάδες πόντοι για να χορέψουμε και να τραγουδήσουμε τον πολιτισμό και την ιστορία μας. Απόψε, με οδηγό τα νιάτα, θα σας αφηγηθούμε μελωδίες για μια πατρίδα πανέμορφη, έναν τόπο δημιουργίας, αγώνα, αλλά και θυσίας. Έναν τόπο ελληνικό, τον ιστορικό Πόντο. Απόψε συνεχίζουμε το όνειρο και οι νέοι μας δείχνουν το δρόμο της γνώσης και της παράδοσης. Απόψε όμως κάνουμε και κάτι ακόμη σημαντικότερο.
τιμούμε το παρελθόν. Απόψε χοροί και τραγούδια ξυπνούν μνήμες. Απόψε με απλά λόγια ονειρευόμαστε. Και όταν ονειρευόμαστε, δημιουργούμε. Τι? Τη συνέχεια του όμορφου πόντου και τις προϋποθέσεις για να δικαιωθούν οι αγώνες που αφορούν το ποντιακό ζήτημα. Να είστε καλά και στο σημείο αυτό καλώ τον κύριο Λεωνίδα Σαρβανίδη, πρόεδρο του Συνδέσμου Ποντιακών Σωματείων Κεντρικής Μακεδονίας και Θεσσαλίας, που είναι και οι οικοδεσπότες της βραδιάς μας, να πάρει το λόγο για να σας υποδεχθεί και αυτός με τη σειρά του. Ο λίγα να λέω και πορώ και πολλά κι κανίνταν. Και αυτό ανήκει σε εσάς. Αυτό το μεγαλείο της αθρώας προσέλευσης από όλη την Ελλάδα που εκπέμπεται σήμερα, πώς μπορεί να το καλύψει κανείς σε λόγια. Σας ευχαριστούμε εκ βάθους καρδιά και σας συγχαίρω. Εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη, εκλεκτοί επίσημοι προσκεκλημένοι, πατριώτες, αδέλφια του πόντου και της ψυχής, σας καλωσορίζω εδώ στη Θεσσαλία, στην πόλη της Λάρισσας, στο 10ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών της μεγαλύτερης εθνοτοπικής οργάνωσης του τόπου μας, της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, που έχει στην καρδιά της 431 σωματεία, χιλιάδες νέες και νέους. Από τη Μακεδονία μας, την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, την Κεντρική Μακεδονία, τη Δυτική Μακεδονία και Ήπειρο, την Νότια Ελλάδα, Αττική, Αθήνα, τα νησιά μας από την Κέρκυρα, την Κο, τη Ρόδο, την Κρήτη. Νέες και νέους, εθελοντές, συμπαραστάτες στον ιερό αγώνα που διεξάγουμε να τηρήσουμε τον όρκο τιμής προς τους 353.000 νεκρούς της γενοκτονίας, προς τους αμέτρητους αγέννητους νεκρούς της πατρίδας μας. Φίλες και φίλοι, σήμερα δεν θα γιορτάσουμε. Σήμερα θα ενώσουμε τα χέρια, τις καρδιές, τις ψυχές των ζωντανών με αυτές των νεκρών μας, αυτών που εμείς θεωρούμε τους οδηγούς και εμπνευστές μας, αλλά και τους δικαστές μας. Δικαστής μας στην επιβίωσή μας δεν είναι η κρίση της οικονομίας και των κοινωνικών αξιών μόνο. Είναι πάνω απ' όλα η μνήμη όσων έδωσαν την πολύτιμη και μονάκριβη ζωή τους για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι Έλληνες και Ορθόδοξοι. Στην ιερή μνήμη τους ορκιστήκαμε όρκο βαρύ, ότι το φορτίο θα το κουβαλήσουμε με αυταπάρνηση και θα το δώσουμε στην επόμενη γενιά. Σήμερα δεν θα γιορτάσουμε. Σήμερα οι νέοι μας θα δώσουν, θα σφίξουν δίνοντας τα χέρια ο ένας τον άλλον, δείχνοντας την ενότητα, την αγάπη, την αλληλεγγύη. Θα σφίξουμε τα χέρια μαζί όλοι σε ένα πανεθνικό αγώνα με τους λεβέντικους ποντιακούς χορούς, με τον πυρίχιο, τη λύρα και τη λαλιά μας. Σήμερα θα δυναμώσουμε τη φωνή μας να ακουστεί σαν κραυγή των θυσιασθέντων σφαγιαστέντων από την Πάφρα και τη Σαψούντα μέχρι τη Σάντα και την Αργυρούπολη. Σήμερα θα θυμηθούμε, θα δακρύσουμε με δάκρυα χαράς, συγκίνησης αλλά και θλίψης. Σήμερα είναι εδώ η ελληνική σημαία μπροστά. Είναι τα λάβαρά μας με τους αετούς, με των Κομνηνών και την Παναγιά μας, την Παναγία Σουμελιώτισσα, οι καθοδηγητές μας σε αυτήν την πορεία του χρέους. Φίλες και φίλοι, δεν έχουμε δικαιώματα εμείς. Έχουμε μόνο υποχρεώσεις. Γιατί οι 353.000 έδωσαν πρόθυμα τη ζωή τους και στο όνομά τους θα πράξουμε τα δέοντα. Τιμούμε σήμερα το μέγιστο πόντιο
Δημήτρη Ψαθά από τη γη του Πόντου. Τιμούμε σήμερα τον πρώτο πρόεδρο και ιδρυτή της Παποντιακής Ομοσπονδίας, αλλά και εμπνευστή αυτόν το φεστιβάλ, τον καθηγητή τον κύριο Γιώργο Παρχαρίδη. Τιμούμε σήμερα την νεολαία μας. Μα πάνω απ' όλα τιμούμε την πείρα μας και την πίστη. Κλείνοντας, θα ήθελα από καρδιάς να ευχαριστήσω όλους τους χορηγούς, όλους όσους στήριξαν, συνέβαλαν οικονομικά και υλικοτεχνικά, παρόλες τις δυσκολίες της εποχής μας, να πραγματοποιήσουμε και φέτος για 10η συνεχή χρονιά αυτή τη μεγαλειώδη εκδήλωση της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος και της νεολαίας μας. Να ευχαριστήσω όλους τους πρόεδρους, συνεργάτες μας στην Παποντιακή Ομοσπονδία, των 5 περιφερειών σε όλη την Ελλάδα, τα πρωτοβάθμια σωματεία, τους προέδρους και τα διοικητικά συμβούλια, τους αφανείς αυτούς ήρωες, τους χορευτές μας, τους νέους και τις νέες, τα ποντιόπουλα και τις ποντιοπούλες, τους χοροδιδασκάλους, τους άξιους καλλιτέχνες και μουσικούς μας που αφιλοκερδώς συμμετέχουν όλα αυτά τα χρόνια και σήμερα. Όλους όσους παρευρίσκονται σήμερα εδώ, το live media που μεταδίδει δορυφορικά, διαδικτυακά και ζωντανά σε όλο τον κόσμο. Θα μου επιτρέψετε όμως, τόσο εγώ προσωπικά και όσους αισθάνονται έτσι, να ζητήσω συγγνώμη για τυχόν παραλήψεις, τυχόν λάθη προς όλους εσάς που είστε εδώ, αλλά και σε κάποιους τίμιους καθαρείς αγωνιστές που δεν παραβρίσκονται εδώ πέρα. Για τυχόν λάθη, παραλήψεις, ηθελημένα ή άθελα. Καλή μας αντάμωση, αδέλφια της ψυχής. 10 χρόνια Παποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος. 10 χρόνια φεστιβάλ. 10 χρόνια εκδηλώσεις για την γενοκτονία των προγόνων μας με αγώνες και θυσίες. Συνεχίζουμε. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε. Των συλλογικών μορφών οργάνωσης υπήρξε, φίλες και φίλοι, επιβεβλημένη στην πατρίδα. Οι δικοί μας ψυχή είχαν ελληνική. Ζούσαν όμως μακριά από τον κυρίως ελλαδικό κορμό και δημιουργούσαν σε ένα εχθρικό περιβάλλον. Η ανάγκη του αδελφού ήταν το ίδιο, σχεδόν επιτακτική, όσο και η καθημερινή ανάσα. Ο ένας κοντά και δίπλα στον άλλον προσφέρανε το χέρι βοήθειας και όλοι μαζί συγκροτούσανε τον πόντο των Ελλήνων, τον πόντο της Ορθοδοξίας. Η προσφυγιά και η κοινωνική περιθωριοποίηση που βιώσανε στη συνέχεια για δεκαετίες ολάκερες, περισσάνιδες της ζωής, για μια ζωή, δυνάμωσε τους ήδη ισχυρούς δεσμούς μεταξύ τους. Οι τεμετέρ υπήρξαν πάντα ιεροί. Όλο αυτό, μέσα από υπόγειες ψυχικές διεργασίες, αποτελεί και δική μας των απογόνων τους ανάγκη. Για το λόγο αυτό και απλά μόνο για το λόγο αυτό συμμετέχουμε στις διαδικασίες στο συλλόγο μας και ενωμένοι όλοι μαζί 10 χρόνια πριν από 10 χρόνια ιδρύσαμε την ΠΟΕ, την Ομοσπονδία των Μεγάλων Οραμάτων, των Μεγάλων Δράσεων, των Ρήξεων, την Ομοσπονδία της Προοπτικής. Και αυτή η Ομοσπονδία, εργαζόμενη επάνω στην ίδια ανάγκη και το ίδιο πνεύμα, διοργανώνει κάθε χρόνο το Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών για να δοθεί η δυνατότητα σε όλους εμάς να υπάρχουμε ουλεντάμαν. Παρακαλώ στο σημείο αυτό τον Πρόεδρο της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, τον κύριο Γιάννη Αντωνιάδη, να κηρύξει και επίσημα την έναρξη του 10ου Πανελλαδικού Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών. Πανωσολογιότατε, κύριε Πρόεδρε της Παγκόσμιας Συνομοσπονδίας Ποντίων Ελλήνων, κύριοι Περιφερειάρχες, κύριε Αγοραστέ Θεσσαλίας,
κύριε Καρυπίδη Δυτικής Μακεδονίας, κύριε Κέλα Βουλευτά Λάρισσας, κύριε Δήμαρχε Λάρισσας, κυρίες και κύριοι επίσημοι προσκεκλημένοι, νέοι και νέες, καλησπέρα σας και καλό μήνα. Σας καλωσορίζουμε για άλλη μια φορά στο 10ο Πανελλήνιο Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών. Ένα κορυφαίο πολιτιστικό γεγονός, ένας κορυφαίος θεσμός που δικαίως έχει καταξιωθεί στις συνειδήσεις όλων των συμπολιτών μας. Νέοι και νέες από όλα τα μέρη της Ελλάδος, από την Φλόρινα μέχρι την Ορεστιάδα και από την Κέρκυρα μέχρι τη Ρόδο, συναντούν στην πρωτεύουσα της Θεσσαλίας, γνωρίζονται, συζητούν, ενώνουν τα χέρια και χορεύουν για τις παραδόσεις, τα ήθη και έθιμα. Χορεύουν για τα όνειρα και τα οράματα της νεολαίας, για δημοκρατία, ελευθερία, δουλειά, για τις ανθρώπινες αξίες. Σήμερα όμως οι νεολαίοι στέλνουν και ένα άλλο μήνυμα, ότι η Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος είναι εδώ, ενωμένη, δυνατή και αραγής. Αναβαπτίζεται και ανανεώνεται κάθε φορά μέσα από τέτοιου μεγέθους εκδηλώσεις και αγωνίζεται με όλες τις δυνάμεις για διαγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και διεθνή καταδίκη της Τουρκίας. Για την ιστορία μας, τη γλώσσα μας, τα μνημεία μας, την επίλυση των προβλημάτων των νεοπροσφύγων, για τον εκδημοκρατισμό της διοίκησης της Παναγίας Σουμελά. Η Παμποντιακή Ομοσπονδία δεν πρόκειται ποτέ να αναγνωρίσει διορισμένες διοικήσεις στην Παναγία Σουμελά. Φέτος γιορτάζουμε και τα 10 χρόνια και σας καλούμε επισήμως να παραστείτε στις κεντρικές εκδηλώσεις στις 19 Μαΐου του 2015 για την Βόρεια Ελλάδα στην Πλατεία Αγίας Σοφίας και την Νότια Ελλάδα στην Πλατεία Συντάγματος. Επίσης έχουμε και γενέθλια για αυτόν τον κορυφαίο πολιτιστικό θεσμό, το φεστιβάλ, ο οποίος είναι αφιερωμένος στον Δημήτρη Ψαθά, έναν άνθρωπο των γραμμάτων και της τέχνης, έναν άνθρωπο που διασκέδασε και δίδαξε με τα έργα του όλη τη χώρα. Υποβάλλω τον βαθύ σεβασμό σε 2 γέροντες μουσικούς, τον Νίκο τον Δημητριάδη που μόλις ακούσατε και τον Κεσίδη τον Στυλιανό που θα ακούσετε σε λίγο. Και στο πρόσωπό τους τιμούμε όλη την δημογεροντία του Πόντου. Φέτος η ΠΟΕ θα τιμήσει τον ιδρυτή της και εμπνευστή του θεσμού των φεστιβάλ, τον πρόεδρο του Παγκόσμιου Οργάνου, ο οποίος μας τιμά με την παρουσία του, τον Γιώργο τον Παρχαρίδη. Ό,τι και να πούμε είναι λίγο. Η ιστορική διαδρομή του Γιώργου Παρχαρίδη είναι ταυτισμένη απόλυτα με την ιστορική διαδρομή του οργανωμένου ποντιακού χώρου και ελληνισμού. Αφιέρωσε όλη του τη ζωή στους αγώνες για τα δίκαια του ποντιακού ελληνισμού και εμείς και ο ποντιακός ελληνισμός του οφείλουμε πολλά. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους επώνυμους και ανώνυμους που συνέβαλαν στη διοργάνωση του 10ου φεστιβάλ, την Οργανωτική Επιτροπή, τους χοροδιδασκάλους, τους μουσικούς μας, το ΣΠΟΣ Κεντρικής Μακεδονίας, ιδιαιτέρως τον Περιφερειάρχη Θεσσαλίας κύριο Αγοραστό Κώστα, τους συνεργάτες και το Περιφερειακό Συμβούλιο, τον Περιφερειάρχη Δυτικής Μακεδονίας, τον κύριο Καρυπίδη, τους συνεργάτες και το Περιφερειακό Συμβούλιο, τον Δήμαρχο της Λάρισσας, τον κύριο Απόστολο Καλογιάννη, τους συνεργάτες και το Δημοτικό Συμβούλιο και πρωτίστως το λαό της Λάρισσας που μας φιλοξενεί σήμερα εδώ και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Θέλω να δηλώσω στους τοπικούς άρχοντες οι οποίοι είναι δίπλα μας ότι από σήμερα έχετε συμπαραστάτη σας ηθικό και υλικό την Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος με 300.000 οργανωμένα μέλη και 431 σωματεία ανά την Ελλάδα. Τελευταίους άφησα τους πρωταγωνιστές της εκδήλωσης, τους 2.500 χορευτές και χορεύτριες, τους άμισθους, τους ανιδιοτελείς εργάτες του πολιτισμού.
τους πραγματικούς θεματοφύλακες της παράδοσης. Είστε οι κορυφαίοι, οι μπροστάριδες, η ναυαρχίδα μας. Είστε οι ιεραπόστολοι και οι πρεσβευτές της ποντιακής ιδέας. Νέοι και νέες της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, σηκώστε ψηλά το κεφάλι και τα χέρια, χορέψτε για το μεγαλείο και την ανάταξη του οικουμενικού ελληνισμού και της Ελλάδας. Χορέψτε για το μεγαλείο και την καταξίωση του ποντιακού ελληνισμού. Καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις, να είστε όλοι καλά. Οι ευχές μας συνοδεύουν και σένα, Πρόεδρε. Στο σημείο αυτό, καλώ τον εκπρόσωπο του Μητροπολίτη, του Σεβασμιότατου Μητροπολίτη Λάρισσας και Τρνάβου, κ. Ιγνατίου, τον εντεσιμολογιότατο πατέρα Βασίλειο, να απευθύνει τον δικό του χαιρετισμό. Εκπροσωπώντας τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Λαρίσσης και Τρνάβου, κ. Ιγνάτιο, μεταφέρω τα εγκαρδίους ευχάστου για την επιτυχία αυτής εδώ της συνδιοργάνωσης, τις πατρικές ευλογίες προς το Προεδρείο, τα μέλη και τους χορευτές από όλη την Ελλάδα. Πράγματι, αυτός εδώ ο χώρος αποδεικνύεται πάρα πολύ μικρός για να χωρέσει αυτό το αθάνατο ελληνοορθόδοξο πνεύμα. Συγχαρητήρια, παιδιά! Τις ευχές της Εκκλησιάς τις χρειαζόμαστε πάντα. Παρακαλώ να λάβει το λόγο ο Περιφερειάρχης Θεσσαλίας, ο κύριος Αγοραστός. Κύριε Αγοραστέ. Καλώς ήρθατε. Καλωσορίζουμε στη Θεσσαλία, εδώ στη Λάρισα, τους 2.500 χορευτές, τους 100 μουσικούς, καθώς και τα μέλη και τους φίλους των 431 ποντιακών σωματείων από όλα τα μέρη της χώρας μας, στο καθιερωμένο, στο πετυχημένο ετήσιο πανελλαδικό φεστιβάλ Παποντιακής Ομοσπονδίας, που δεν υπάρχει άλλο. Το 10ο κατά σειρά επαιτειακό φεστιβάλ της Ομοσπονδίας είναι αφιερωμένο σε ένα μεγάλο άνθρωπο, στη μνήμη του ποντιακής καταγωγής συγγραφέα και δημοσιογράφο Δημήτρη Ψαθά, αλλά και στο μεγάλο, τον ανυποχώρητο, τον διαρκή, τον επίμονο αγώνα της Ομοσπονδίας για την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Το να θυμηθούμε σήμερα την τραγωδία της γενοκτονίας των Ποντίων αποτελεί ηθικό, εθνικό και θρησκευτικό χρέος έναντι των Ποντίων πεσόντων που περιμένουν αναγνώριση και δικαίωση. Ας σταθούμε όλοι μας σήμερα με ευγνωμοσύνη μπροστά στο μεγαλείο της θυσίας των Ποντίων και ας σκεφτούμε τον εθνικό και θρησκευτικό αγώνα, το εθνικό-θρησκευτικό βάρος το οποίο κληρονομήσαμε. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, η θυσία των Ποντίων υπήρξε ευλαβής προσφορά ηρωισμού, βωμός αυτοθυσίας, ενδελέχεια της ανθρώπινης σκέψης και συνείδησης. Το 10ο φεστιβάλ αποτελεί ένα ελάχιστο φόρο τιμής στον ποντιακό ελληνισμό και εμείς ως Περιφέρεια Θεσσαλίας είμαστε κοντά, θα είμαστε κοντά, γιατί αξίζει. Αξίζουν οι νέοι, αξίζετε εσείς που είστε εδώ σήμερα και είναι πρωτοφανές σε κάθε πανποντιακό φεστιβάλ. Έχει μεγάλη επιτυχία και υπάρχει μεγάλη συμμετοχή και αυτό δείχνει την αγάπη, την πίστη, την επιμονή, αλλά και τη μεγάλη θέληση να ζει εδώ στην Ελλάδα ένας νέος πόντος και να αγωνίζεται για να δικαιωθούν όλοι οι πεσόντες. Να είστε καλά, καλώς ήρθατε, καλή διασκέδαση, με χορό, με τραγούδια, με παράδοση, με δύναμη, με αγάπη, με πίστη και αλληλεγγύη. Ζητώ συγγνώμη για 30 δεύτερα, αλλά είμαι υποχρεωμένος. 2 λεωφορεία εμποδίζουν και πιθανότατα υπάρχουν λόγοι
ανάγκης. Τα λεωφορεία φέρουν τα χαρακτηριστικά ή τις πινακίδες μ, Ελένη Μανώλης Νίκος 5462 και ΚΖΡ 9906. Παρακαλώ να φροντίσουν οι οδηγοί για την απομάκρυνσή τους, πιθανότατα υπάρχει λόγος. Το μικρόφωνο και το βήμα ανήκει αυτή τη στιγμή στον πρώτο πολίτη της πόλης της Λάρισσας, το Δήμαρχο, τον κύριο Καλογιάννη, που η πόλη την οποία διευθύνει και διοικεί μας φιλοξενεί απόψε εδώ. Κύριε Δήμαρχε. Θέλω με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω σε αυτό το χώρο και στην πόλη μας τη Λάρισα. Τούτη εδώ η σύναξη που πραγματικά με εκπλήσει δηλώνει με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο ότι η ποντιακή λύρα και η ποντιακή διάλεκτος γονιμοποίησαν και γονιμοποιούν με τον πιο θετικό τρόπο τον πολιτισμό της χώρας μας. Φίλες και φίλοι, δεν είναι ώρες και ώρα για πολλά λόγια. Δύο πράγματα απλά θέλω να πω. Είναι κοινή πεποίθηση και δική μου βεβαιότητα ότι ο ποντιακός ελληνισμός είναι ένα από τα πιο δημοκρατικά και πιο προοδευτικά κομμάτια της ελληνικής κοινωνίας μας. Και θα ήθελα να πω και τούτο. Η αποκατάσταση της ιστορικής και η απόδοση των ευθυνών όπου υπάρχουν δεν είναι διχαστικό βήμα και ας το καταλάβουν όλοι. Είναι βήμα ενότητας, γιατί πάνω σε τέτοια βάση μπορεί να χτίζεται η φιλία των λαών. Γι' αυτό λοιπόν και η καθολική αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου είναι και παραμένει επίκαιρη και καλά κάνει η Ομοσπονδία και διεκδικεί. Με τούτα εδώ τα λίγα, θέλω με τη σειρά μου να σας ευχηθώ καλή επιτυχία σε τούτο εδώ το φεστιβάλ, το θαυμάσιο φεστιβάλ, και να δηλώσω από τη θέση αυτή ότι ο Δήμος της Λάρισσας θα είναι αρρωγός της προσπάθειας των σωματείων σας σε όσες εκδηλώσεις γίνουν στην πόλη και μετά από αυτό το φεστιβάλ. Σας ευχαριστώ πολύ. Τελευταίος στους χαιρετισμούς, αλλά όχι έσχατος, ο Περιφερειάρχης Δυτικής Μακεδονίας, ο κύριος Θόδωρος Καρυπίδης. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ δεν ξαφνιάζομαι από αυτή τη συμμετοχή. Γιατί εμείς οι πόντιοι ξέρουμε τι σημαίνει ενότητα και δημιουργία. Ξέρουμε τι είναι να χάνεις την πατρίδα σου. Γι' αυτό αυτοί που στις μέρες μας παίζουν με την πατρίδα μας, δημιουργούν κοινωνικό αυτοματισμό και διχάζουν τους Έλληνες, πρέπει να καταλάβουν ότι αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Το ποντιακό ζήτημα είναι ζήτημα που αφορά όλη την ανθρωπότητα. Γιατί έχει τα ανθρώπινα δικαιώματα, τη δημοκρατία και την ελευθερία. Αξίες που στις μέρες μας δυστυχώς στην πατρίδα μας τις ξεχνάμε. Ο πολιτισμός διδάσκει ενότητα και πάμε όλοι μαζί ενωμένοι για τις χαμένες πατρίδες και για την Ελλάδα του αύριο που θέλουμε. Να είστε καλά, καλή επιτυχία. Ήταν δικό μου το λάθος. Αυτός που θα μας χαιρετήσει τελευταία είναι ο πρόεδρος της Συντονιστικής Επιτροπής Νεολαίας, και εδώ αξίζει το χειροκρότημα πραγματικά, ο Κεσαπίδης ο Γρηγόρης. Κυρίες και κύριοι,
εκλεκτοί προσκεκλημένοι, νέοι και νέες. Εκ μέρους της Συντονιστικής Επιτροπής Νεολαίας, σας καλωσορίζω στο 10ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος. Μία ιδέα που την αγκαλιάσατε και τη στηρίξατε και την έχετε κάνει πλέον θεσμό. Έναν θεσμό όπου θα συνεχίζετε για πολλά χρόνια ακόμα. Αυτή η στήριξή σας πρέπει να γίνει μάθημα για όλους, ώστε να ενθαρρύνουμε τους νέους να ακολουθήσουν την παράδοσή μας και όχι να τους αποκαρδιώνουμε. Γιατί κακά τα ψέματα, αυτή είναι το μέλλον μας. Ευχαριστώ πολύ. υποδεχόμαστε τα νιάτα, τώρα υποδεχόμαστε το μέλλον. Να η προοπτική, να η πρόοδος. Θα πούμε τα μεσάνυχτα το βενγόνα πιανό. Θα πούμε τα μεσάνυχτα το βενγόνα πιανό. Ανήμικιανίες τον ύπνο τον γάλανο. Ανήμικιανίες τον ύπνο τον γάλανο. Στη λύρα Παναγιώτης Κοκαλίδης. Τραγούδι Θόδωρος Σκοτίδης, Γιώργος Στεφανίδης, Στάθης Παρχαρίδης. Σιαμνίδης Λεάνθης, Μιχαηλίδης Γιώργος, Ταπουνίδης Νίκος, Κιτσονίδης Χαράλαμπος. Αναθέματα λάστη μου, αναθέματα λέω. Αχ, την ώρα το κέλεπο σε κάθουμε και κλαίω. Την ώρα το κέλεπο σε κάθουμε και κλαίω.
Καταπίδα μυρίσκεται τα χρόνια την Ελληνά. Εκπρόσωποι 35 σωματείων συνέρχονται στα γραφεία της Ευξήνου Λέσχης Θεσσαλονίκης για να καταθέσουν τους προβληματισμούς τους σχετικά με την κατάσταση του οργανωμένου ποντιακού χώρου. Το Δεκέμβρη της ίδιας χρονιάς οι 35 γεννήκαμε 186 και πήραμε μέρος σε συνδιάσκεψη στην αίθουσα τελετών της παλιάς φιλοσοφικής σχολής του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης. Ομόφωνα αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε μια νέα ομοσπονδία. Η εντολή διοργάνωσης οργανωτικού συνεδρίου που θα οδηγούσε στη γέννησή της δόθηκε σε 50 ανθρώπους, επικεφαλής των οποίων τέθηκε ο καθηγητής καρδιολογίας, ο δικός μας γιατρός, ο Γιώργος ο Παρχαρίδης. Ιουνίου 2003 στη νέα πλέον αίθουσα του Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης πραγματοποιείται το πρώτο οργανωτικό μας συνέδριο. Τα αρχικά 35 ποντιακά σωματεία δεκαπλασιάστηκαν και έτσι 336 τον αριθμό ποντιακά σωματεία και 300 παρατηρητές ξεκινούμε τις διεργασίες που φέρνουν στη ζωή την Παποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδας. Με πρώτο πρόεδρο, όπως προανέφερα, και ιστορικό της πλέον πρόεδρο, τον ομότιμο καθηγητή ιατρικής Γιώργο Παρχαρίδη και τότε γενικό γραμματέα της, τον δικηγόρο κ. Κωνσταντίνο Γαβρίδη. Σήμερα, 10 χρόνια μετά, σε μια πορεία πλούσια με δράσεις και εκδικήσεις, οράματα και αναζητήσεις, νιώθουμε υπερήφανοι και συνεχίζουμε μπροστά με το κεφάλι και τα χέρια ψηλά. Έτσι, μπράβο παιδιά! Παραμένοντας πιστοί στα ιδεώδη του πολιτισμού μας, ενωμένοι σαν μια γροθιά, σε μια ομοσπονδία 431 σωματείων. Τι τη φεκίμ το τάπαμ πουλί μαμόν το καρακάπαν τη σεβδασίμ τον έμαν και γραμμένον ένε κι απάν τη σεβδασίμ τον έμαν και γραμμένον ένε κι απάν. Στην επέτειο των 10 αυτών χρόνων της κοινής
πρόσωπο του ιστορικού μας Προέδρου της Ομοσπονδίας μας την ίδια μας την ύπαρξη στο χώρο και στο χρόνο. Κύριε Πρόεδρε της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, κύριε Γραμματέα της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, 431 σωματεία σας απευθύνουν την εντολή να τιμήσετε την ιστορία τους. Ιστορικέ μας Πρόεδρε, κύριε Γιώργο Παρχαρίδη, καλείστε να παραλάβετε την τιμή. Τις απονομές μαζί στο χώρο, βλέπεις Πρόεδρε, συνήθως τους ανθρώπους τους βραβεύει ένας. Η δική σου προσωπικότητα έχει μαζέψει πολλούς επίσημους. Ο κύριος αγοραστός να απονείμει την πλακέτα, παρακαλώ, στον κύριο Παρχαρίδη. Παρακαλώ τον Δήμαρχο, τον κύριο Καλογιάννη, για την επόμενη απονομή. Θυμίζω ότι μαζί μας εδώ στην απονομή είναι και ο βουλευτής ο κύριος Χρήστος Κέλλας. Κύριε Βουλευτά, να είστε καλά. Κύριε Πρόεδρε της Παμποντιακής Ομοσπονδίας, ευχαριστώ πάρα πολύ εκ βάθους καρδιάς για τη μεγάλη τιμή που μου κάνετε σήμερα. Και είναι μεγάλη η τιμή γιατί γίνεται από την Παμποντιακή Ομοσπονδία Ελλάδος του μεγαλύτερου πολιτιστικού φορέα όχι μόνο του Οικουμενικού Πολιτιακού Ελληνισμού, αλλά όλου του ελληνισμού. Βέβαια, η τιμή αυτή, κύριε Πρόεδρε, δεν ανήκει μόνο σε μένα. Ανήκει σε όλους τους συνεργάτες μου. Και πάνω απ' όλα ανήκει στη νεολαία μας. Γι' αυτό, κύριε Πρόεδρε, η τιμή γίνεται δεκαπλάσια μεγαλύτερη με παρουσία των 2.000 νεανίδων και νέων σήμερα εδώ στη Λάρισα. Εγώ εκφράζω την ικανοποίησή μου που καταφέρατε να δημιουργήσετε και το φεστιβάλ αυτό, το 10ο φεστιβάλ, παρόλη την οικονομική κρίση, και να επιβεβαιώσετε ότι τα φεστιβάλ είναι ακλόνητος θεσμός και θα γίνονται όσο υπάρχουν Έλληνες ποντιακής καταγωγής στην Ελλάδα. Φίλες και φίλοι, πρέπει να σας πω ότι εγώ δεν έκανα κάτι παραπάνω από το χρέος μου. Αυτό που υποσχέθηκα στους αείμνους τους γονείς μου και στον ταλέπορο τότε προσφυγικό ελληνισμό που έζησα μέσα στο πετσί μου. Θα ήταν βέβαια παράληψη να μην ευχαριστήσω και να μην πω ότι μέρος της τιμής αυτής ανήκει στη σύζυγό μου και στα παιδιά μου για το χρόνο που έλειψα από κοντά τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Συγχαρητήρια θέλει να μας δώσει και είναι ευπρόσδεκτα ο βουλευτής ο κύριος Κέλλας. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητές φίλες και φίλοι, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρίσκομαι σήμερα εδώ στο 10ο Φεστιβάλ Ποντιακών Χορών, το οποίο διοργανώνει η Παμποντιακή Ομοσπονδία. Είναι ένα σημαντικότατο γεγονός και μόνο η συγκλονιστική σας παρουσία εδώ σήμερα φανερώνει το πόσο σημαντικό πολιτιστικό και πολιτισμικό γεγονός είναι αυτό που γίνεται στη Λάρισα. Θέλω να συγχαρώ τα μέλη της Παμποντιακής Ομοσπονδίας για την αξιόλογη πορεία τους. Με μια αναμφισβήτητα σημαντική προσφορά η οποία αφορά τη διατήρηση των ηθών, των παραδόσεων του ποντιακού ελληνισμού. Σας προτρέπω, κύριε Πρόεδρε, να συνεχίσετε να κάνετε αυτό που κάνετε και να παράγετε πολιτισμό. Θερμά συγχαρητήρια, από βάθους καρδιάς, καλή διασκέδαση. Σας ευχαριστώ. Απόψε τα μεσάνυχτα ξεβάδιωσα. Απόψε τα μεσάνυχτα ξεβάδιωσα. Όιτε να νόμια στον πρόσωπο θέλω τα ψιάκαστα. Ένα νόμια στον πρόσωπο θέλω τα ψιάκαστα. Χορέψατε, γιάσα παιδεία, γιάσα. Χορέψατε, γιάσα παιδεία, γιάσα. Όχε γαυνάι παλαλούτο, νεταραούτο σακασιά. Γαυνάι παλαλούτο, νεταραούτο σακασιά. Σοκαλίμι όλο αέρα σιριζό τραγώδωσε. Σοκαλίμι όλο αέρα σιριζό τραγώδωσε. Αμον ανοίξεις νοπούλι πάντα θα κελάιδωσε. Αμον ανοίξεις νοπούλι πάντα θα κελάιδωσε. Ο καημένος πουλίτης παντάλας και δεν αλήτης. Και πως αυλάδασε μόνασε με πουλίμ στο σπίτι. Πως αυλάδασε μόνασε με πουλίμ στο σπίτι. Τα παιδιά μας αποχωρούν. Ταξίδεψαν χιλιόμετρα πολλά για να είναι μαζί μας. Θέλουμε το δικό σας ζεστό χειροκρότημα. Αφιερώστε το τους. Και πολλά έχω να λέω σε χίλια μιλαμένα. Πολλά έχω να λέω σε χίλια μιλαμένα. Θα καθούμε και λέγατα και πουλιμά απέναν έναν. Θα καθούμε και λέγατα πουλιμά απέναν έναν. Ο καημένος πουργίτης παντάλας και δεν αλήτης. Και πως αυλάδασε μόνασε με πουλίμ στο σπίτι.
πόσα βράδα σε μονάτσες με μπούλιμ στο σπίτι σου. Το μάτε σαρτίλισνε, την καρδιά μου ραγίζνε, την καρδιά μου τη ρεμίζνε. Τέρις με γιανέ, γιανέ, τέρις με γιανέ, γιανέ, το φρύδε συγκαϊτάνε, το φρύδε συγκαϊτάνε.
όμορφες στιγμές. Να είστε βέβαιοι πως θα ακολουθήσουν κι άλλες αμέσως τώρα. Ξέρετε, φίλες και φίλοι, κυρίες και κύριοι, στο δημόσιο διάλογο και στη δημόσια συζήτηση, τις περισσότερες φορές ακούμε για αυτούς που πετυχαίνουν στον αθλητισμό, στην καινοτομία, αυτούς που τάχα πετυχαίνουν, πολλές φορές πετυχαίνουν πραγματικά στην οικονομία ή στην πολιτική, αλλά ποτέ ή σχεδόν ποτέ, και όταν αυτό γίνεται ψιθυριστά, δεν ακούμε για αυτούς που πετυχαίνουν στον πολιτισμό. Εμείς όμως ξέρουμε ποιοι είναι πρωταθλητές στον πολιτισμό. Είναι τα 431 ποντιακά σωματεία, τα πρωτοβάθμια, αυτές οι κυψέλες του πολιτισμού της Παποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας, που με την νεολαία τους σήμερα μας παρουσίασαν όσα είδαμε μέχρι στιγμής και θα ακολουθήσουν και τα ΣΠΟΣ, οι 5 περιφέρειες με τους χορούς που έχουν επιλέξει και έχουν συμφωνήσει κάθε μία. Έτσι λοιπόν, θερμά συγχαρητήρια στην Παμποντιακή, θερμά συγχαρητήρια στο ΣΠΟΣ της Κεντρικής Μακεδονίας και Θεσσαλίας, ιδιαίτερα θερμά συγχαρητήρια στην Οργανωτική Επιτροπή. Τα μεγάλα όμως συγχαρητήρια αξίζουν στις πραγματικές κυψέλες πολιτισμού τα πρωτοβάθμια ποντιακά σωματεία, και αυτά πρέπει πραγματικά να χειροκροτήσουν. Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Πρόεδρος Χρύσα Μαυρίδου. Οι ακρίτες μας είναι έτοιμοι, σε λίγο θα μπουν στο γήπεδο, για να μας παρουσιάσουν τους χορούς Τικ Μονών, Τυρφών Πάφρας, Σερανίτσα, Σαρίκους Πάφρας και Κοτσαγγέλ. Στη λύρα ο Αντώνης Εκηφορίδης. Στο τραγούδι ο Γιώργος Ορφανίδης. Τουλούμ Γιώργος Μοσκοφίδης. Νταούλια Γρηγόρης Κεσαπίδης. Γρηγόρης Τραπινιάν, Βασίλης Καραγιάννης, Ηλίας Στεφανίδης. Και Μανέ Βιολί Κυριάκος Γερμανίδης. Συντονιστές Στέλιος Νικολάου, Μαρία Διαμαντίδου, Δέσποινα Αμπρικίδου, Σίμος Κουλακίδης, Ελένη Αλεξανδρίδου, Ματθαίος Καλτσίδης, Τάσος Κοστελίδης. Παιδιά, καλή δύναμη, εμείς είμαστε έτοιμοι να σας καμαρώσουμε.
χορέψω Γιάννη. Το χορό το εχορέψα επίασε να πάνει. Το χορό του εχορέψα επίασε να πάνει. Να είνουμε γουρμπάνης, ευριούμε Σογιάννης. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πάνεις. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πάνεις. Ω βαλά! Όχι η Μάρτα είπα στον Θεό, τσίξω με Παναγία. Τα τέρτια σε το πλαίμψε σε δέκες ανταμίαν. Τα τέρτια το πλαίμψε σε δέκες ανταμίαν. Να είνουμε γουρμπάνης, ευριούμε Σογιάννης. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ κι εγώ γεργά να πάνεις. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ κι εγώ γεργά να πάνεις. Ωχ, τα γούρι μ' αρέσει. Θα φτάω ένα σεβδάλου καβάσα συμμοχωρέα. Θα βάζω το μικρό ταρί μαγρό μιλά και μωρέα. Θα βάζω το μικρό ταρί μαγρό μιλά και μωρέα. Να είνουμε γουρμπάνης, ευριούμε Σογιάννης. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πάνεις. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πάνεις. Oi, mana. Μία με τε φίλες σας σε αρνήμια με χολιαστές. Το καπαέτεσον ετών με τεμέντε βραδιάστες. Το καπαέτεσον ετών με τεμέντε βραδιάστες. Να είνουμε γουρμπάνης, ευριούμε Σογιάννης. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πάνεις. Εσύ τη σεκ και μαξιλάρ και εγώ γεργά να πάνεις. Χορφών.
κοτσάγγελ έρχινεσεν η χαρανετελεθεν γιαρ. Το κοτσάγγελ έρχινεσεν η χαρανετελεθεν γιαρ γιαρ. Τώρα κόμποντο έπαμε και στο γάμος ετελεθεν. Τώρα κόμποντο έπαμε και στο γάμος ετελεθεν γιαρ γιαρ. Τώρα κόμποντο έπαμε στο γάμος ετελεθεν γιαρ. Τώρα κόμποντο έπαμε στο γάμος ετελεθεν γιαρ. Έλα τα γούρι μου το καλόν. Το κοντσάγγελ χορεύνε όλ και αποχαιρετούνε γιαρ γιαρ. Το κοντσάγγελ χορεύνε όλ και αποχαιρετούνε γιαρ γιαρ. Το νέο το ζευγαρόπον χίλια χρόνια να ζουνε γιαρ γιαρ. Το νέο το ζευγαρόπον χίλια χρόνια να ζουνε γιαρ γιαρ. Έχ το νέο το ζευγαρόπον και χίλια χρόνια να ζουνε γιαρ. Το νέο το ζευγαρόπον και χίλια χρόνια να ζουνε γιαρ. χώρον το κολτσάγγελ κόσαρα στο πλαεύνε ιαρ. Με το χώρον το κολτσάγγελ κόσαρα στο πλαεύνε ιαρ ιαρ. Την αιώνο στο ματοπάκε κορτσοπανάρα έβνε ιαρ ιαρ. Την αιώνο στο ματοπάκε κορτσοπανάρα έβνε ιαρ ιαρ. Έχ την αιώνο στο ματοπάκε κορτσοπανάρα έβνε ιαρ. Την αιώνο στα ματοπάκε κορτσοπανάρα έβνε ιαρ. Ευχαριστούμε θερμά
τους νέους και τις νέες από το Σύνδεσμο Ποντιακών Σωματείων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και καλή επιστροφή σε όλους. Τα φώτα θέλω το κερί μου και των ψυχών κοκκία και τη Μεγάλη Παρασκευήν έναν μαντίλ δάκρυα. Αναπόσπαστο κομμάτι της ποντιακής ηθογραφίας, η τιμνή της μνήμης των νεκρών μας. Οι παλιοί μας άλλωστε συνήθιζαν να λένε πως αντέχουν το πέρασμα του αχαίροντα νηστικοί, μα ποτέ ξεχασμένοι. Τιμώντας πρωτίστως εμείς οι ίδιοι τους εαυτούς μας, οφείλουμε την απόδοση τιμής και μνήμης σε αγαπημένους σημαντικούς εκλειπώντες. Το φετινό 10ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών ονοματίστηκε από το συγγραφέα και δημοσιογράφο Δημήτρη Ψαθά, ως το ελάχιστο που μπορούσαμε να του ανταποδώσουμε για όσα αυτός έδωσε στην Ελλάδα και στους Πόντιους. Το έργο του, η Γη του Πόντου, είναι μια σφραγίδα μνήμης που ακόμη και σήμερα καίει τις ψυχές μας. Υπήρξε πέραν όλων όμως αυτός που και η Ελλάδα λάτρεψε ως συγγραφέα, δημοσιογράφο, άνθρωπο του θεάτρου. Στη Λάρισα έχουμε τη χαρά να έχουμε συμπολίτη μια εξαιρετική μορφή του πνευματικού και καλλιτεχνικού βίου της χώρας, που αγάπησε, μελέτησε και παρουσίασε το έργο του Δημήτρη Ψαθά. Ο καλλιτεχνικός διευθυντής του Θεσσαλικού Θεάτρου και σκηνοθέτης κ. Κώστας Τσιάνος είναι εδώ σήμερα για να μοιραστεί μαζί μας τη δική του κατάθεση και τη δική του προσέγγιση για το Ψαθά του θεάτρου. Κύριε Τσιάνο, παρακαλώ. Ο πόντος, η ψυχή του πόντου μας συγκλώνησε σήμερα. Δημήτρης Ψαθάς είναι ο πόντος. Για να μιλήσουμε για τον Ψαθά θα θέλουμε μέρες ολόκληρες. Εγώ θα περιοριστώ σήμερα στο Δημήτρη Ψαθά του θεάτρου. Ο Ψαθάς, εκτός από κορυφαίος της δημοσιογραφίας, έξοχος ευθυμογράφος, δεινός συγγραφέας και ανεπανάληπτος χρονογράφος, υπήρξε ένας από τους σημαντικότερους συγγραφείς του νεοελληνικού θεάτρου, με ιδιαίτερη προσήλωση στην κωμωδία χαρακτήρων. Σχεδόν όλα τα θεατρικά του έργα γνώρισαν και γνωρίζουν ακόμα θριαμβευτική επιτυχία στα θέατρα της Ελλάδας, αλλά και σε πολλά θέατρα του εξωτερικού. Ο Ψαθάς δεν καταδέχτηκε ποτέ να γράψει ελαφρές κωμωδίες και ανώδυνες για να περάσει ο θεατής 2 ώρες χασκογελώντας. Στόχος του ήταν πάντα να σατηρήσει με καυστικό χιούμορ τα κακό κείμενα της πολιτικοκοινωνικής ζωής, καθώς και τη φαυλότητα πολλών ανθρώπινων χαρακτήρων. Τους θεατρικούς χαρακτήρες που δημιούργησε τους διακωμώδησε με τρόπο αιχμηρό, αλλά ποτέ δεν τους σάρκασε περιφρονητικά. Ποτέ δεν τους εξευτέλισε, όσο αρνητική κι αν ήταν η συμπεριφορά τους. Ποτέ δεν θέλησε να προκαλέσει το γέλιο με διάφορες βομολογίες. Ο Δημήτρης Ψαθάς έγραψε 25 θεατρικές κωμωδίες, που οι περισσότερες έγιναν κινηματογραφικές ταινίες και γνώρισαν επίσης τεράστια σημασία. Ο Ψαθάς διαμόρφωσε την ελληνική κωμωδία και δίκαια θεωρείται κλασικός πλέον συγγραφέας στο είδος του. Την πρώτη κωμωδία του την έγραψε το 1940 και ήταν η θρυλική κωμωδία «Το Στραβόξυλο».
γνώρισε τεράστια επιτυχία. Από τότε παίχτηκε πάρα πολλές φορές και δοξάστηκε στο ρόλο αυτό ο Γιάννης Γκιονάκης. Επόμενες κωμωδίες του Ψαθά είναι ο Εαυτούλης μου, η Ελαφρόμυαλη, η θρυλική Μαντάμ Σουσού, για να φτάσουμε το 1946 που γράφει το θρυλικό Φων Δημητράκη. Το έργο αυτό είναι ένας ύμνος στην εθνική αντίσταση και οι παραστάσεις τότε πήραν τη μορφή συλλαλητηρίου από τη μεγάλη λαϊκή συμμετοχή του κόσμου και τις ένθερμες εκδηλώσεις. Λόγω του θέματος του έργου και της λογοκρισίας, ο Φων Δημητράκης για χρόνια ήταν απαγορευμένος. Μετά τη Χούντα, το 1979, ανεβάζει το φοβερό αυτό έργο και το ερμηνεύει ο περίφημος κωμικός Θήμιος Καρακατσάνης, που τόσο μας λείπει. Το 1981 το ανέβασε και το Θεσσαλικό Θέατρο, εδώ. Και έχω την τιμή να πω ότι ερμήνευσα αυτό το ρόλο και είναι από τις μεγαλύτερες θεατρικές μου εμπειρίες. Το 1953 στο Θέατρο Κοτοπούλη ανεβαίνει η πολιτική σάτυρα «Ζητείτε ψεύτες», που καυτηριάζει ανελαίητα την υποκρισία, τα ρουσφέτια, τις ψευτιές των πολιτικών και όχι μόνο. Σε αυτό το ρόλο δοξάζεται ο Ντίνος Ηλιόπουλος. Οι επιτυχίες διαδέχονται η μια την άλλη. Το 1956 ανεβαίνουν οι Μικροί Φαρισαίοι με τον Ντίνο Ηλιόπουλο και τον Μίμη Φωτόπουλο, και το Θεσσαλικό Θέατρό μας το ανέβασε πρόπερση με μεγάλη επιτυχία. Ακολουθούν Ένας Βλάκας και Μισός, το φωνάζει ο Κλέφτης, με τη Μέρη Αρώνη και τον Ντίνο Ηλιόπουλο, η Εταιρεία Θαυμάτων Εξοχικών Κέντρων Ο Έρος, Εμπρός να γδυθούμε, για να φτάσουμε το 1963 στη θρυλική Χαρτοπέχτρα, που γυρίστηκε και ταινία με τη μοναδική Ρένα Βλαχοπούλου. Οι επιτυχίες συνεχίζονται με το Ξύπνα Βασίλη, τον Αχόρταγο και άλλες υπέροχες κωμωδίες. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σας διαβάσω τι είπε για τον Δημήτρη Ψαθά η Μελίνα Μερκούρη, η Μελίνα της Ελλάδας. Ο Δημήτρης Ψαθάς πέτυχε σε όλα. Έγινε η πιο γελαστή φωνή στο σοβαροφανή κόσμο μας. Ο κόσμος τον λάτρεψε, τον έβαλε για πάντα στην καρδιά του. Είχε, βλέπετε, το μεγάλο χάρισμα να λέει τα πιο σοβαρά πράγματα με τον πιο ανάλαφρο τρόπο. Είχε το χάρισμα του χιούμορ. Γι' αυτό διαβάζεται και παίζεται ακόμα. Γι' αυτό παραμένει επίκαιρος, γιατί είναι από τη στόφα των κλασικών συγγραφέων. Σας ευχαριστώ. Παραδόθηκε στα χέρια μου ένα μικρό πορτοφόλι και έχει μέσα και κάρτες από τράπεζες. Διαβάζω ένα όνομα, Μελέτιος Κολυνιάτης. Παρακαλώ, όποιος το έχασε να έρθει να το παραλάβει. Ίσως είναι κάτι σημαντικό για τον ίδιο και προφανώς είναι. Στον αρχικό μας σχεδιασμό, φίλες και φίλοι, ήταν τούτη είναι μαζί μας η κόρη του Δημήτρη Ψαθά, η κυρία Μαρία Ψαθά. Είναι μεγάλης ηλικίας, η απόσταση μακρινή, μένει στην Αθήνα. Το ήθελε και η ίδια, είμαστε βέβαιοι, δεν τα κατάφερε να είναι εδώ. Στο πρόσωπο της κυρίας Ψαθά, την τιμητική πλακέτα για τον πατέρα της, θα παραλάβει από τα χέρια του Γενικού Γραμματέα της Παμποντιακής Ομοσπονδίας, κυρίου Χρήστου Δημήτριου Τοπαλίδη, ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ποντιακών Σωματείων Νότιας Ελλάδας και Νήσων, ο φίλος ο Γιώργος Βαρυθυμιάδης.
αν μου επιτρέπετε, εγώ κύριε Τσιάνο, θα ήθελα να κάνετε εσείς την τιμή, να αποδώσετε την τιμή στο όνομα του Δημήτρη Ψαθά, ως ειδικότερος όλων μας, για να τιμήσετε αυτό το μεγαλείο αυτού του ανθρώπου. Στον ποντιακής καταγωγής συγγραφέα και δημοσιογράφο Δημήτρη Ψαθά για το εθνικής αυτογνωσίας και μυσταγωγίας έργο του και την προσφορά του στη διάδοση της προσφυγικής μνήμης. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να δεχτώ αυτή την εκπροσώπηση για την οικογένεια Ψαθά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, ήθελα να μεταφέρω και ένα χαιρετισμό της οικογένειας Ψαθά που λέει τα εξής. Ευχαριστήρια επιστολή της κυρίας Μαρίας Ψαθά, κόρη του αείμνηστου δημοσιογράφου, λογοτέχνη και θεατρικού συγγραφέα Δημήτρη Ψαθά και εκ μέρους ολόκληρης της οικογένειας για το αφιέρωμα και την απονομή τιμητικής πλακέτας. Συντοπίτες και αγαπητά ποντιακά σωματεία που συμμετέχετε στην ποντιακή εκδήλωση της φετινής χρονιάς. Καταρχάς, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για το αφιέρωμα αυτό στον πατέρα μου που με το μνημειώδες, ιστορικό, αυτοβιογραφικό χρονικό γη του Πόντου κατέγραψε τις αναμνήσεις του από τη μητέρα γη, την τραπεζούντα του Πόντου, μαζί με τα πάθη και τα κλαί των αγωνιστών και των ηρώων του Πόντου, των ανθρώπων της θρυλικής αυτής ηθικής αντοχής που δόξασαν το μεγαλείο του Πόντου. Λόγοι υγείας, μία επίμονη βροχίτιδα με εμποδίζει στο να βρίσκομαι απόψε εδώ κοντά σας, παρόλο που τόσο πολύ το ήθελα. Ελπίζω όμως σε μια μελλοντική συνάντηση. Αυτά μεταξύ άλλων μας μετέφερε η κόρη του αείμνηστου Ψαθά, στέλνοντας την αγάπη της μαζί με το φωτογραφικό υλικό από τη ζωή του πατέρα της και μια ανέκδοτη ομιλία του στο Ποντίον Αλεξανδρούπολης το 1966, όταν για πρώτη φορά παρουσιάστηκε το βιβλίο «Η γη του Πόντου». Και για να ικανοποιήσουμε την επιθυμία της θα τη διαβάσω. Αγαπητοί συμπατριώτες, ο ελληνικός πόντος διατηρεί όλη τη γνήσια όψη του έτσι όπως την είχε κάποτε στα μακρινά εκείνα μυθικά ακρογιάλια και τα ψηλά ρασία που ζουνε πάντα μέσα στη μνήμη μας και την ψυχή μας. Δεν είμαστε αρρωστημένοι νοσταλγοί. Φτιάξαμε την νοσταλγία μας τραγούδι και χορό, αλλά και ρίξαμε όλη τη δύναμη της ψυχής μας στη δράση και στο μόχθο, στις πόλεις, στα χωριά, στη γη που οργώσαμε, στο εμπόριο, στις επιστήμες, στα γράμματα και στις τέχνες. Ολούθε όπου δόθηκε ο καθένας μας, στέργιωσε και αναδείχθηκε άξιος δουλευτής. Είμαστε πανάρχαιοι Έλληνες που η φύτρα μας κρατάει 25 αιώνες. Ένα από τα πιο ζωντανά στοιχεία του ελληνισμού που συνεχίζουμε με πίστη και ευλάβεια τις παραδόσεις μας εδώ, στη γη της μητέρας Ελλάδας, όπως και στη γη εκείνη του Πόντου που αφήσαμε. Δεν είναι μόνο χαρά, αλλά και βαθύτερη η συγκίνησή μου, ιδιαίτερα απόψε, που βρίσκομαι στην ακραία περιοχή των προμάχων του ακριτικού ελληνισμού, όπου πάντα ανήκαμε, γιατί η εθνική μοίρα των Ποντίων μας έταξε να είμαστε πάντα ακρίτες. Και τότε που κατοικούσαμε εκεί και τώρα που κατοικούμε εδώ, σάρκα και οστά της Ελλάδας, ακούραστοι εργάτες και φορείς του πολιτισμού, εδώ στις ακραίες περιοχές της πατρίδας μου, σας φέρνω το χαιρετισμό των αδελφών μας της Αθήνας και τη δική μου αγάπη. Ζήτω ο Πόντος! Δημήτρης Ψαθάς. Σας ευχαριστώ πολύ. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Παρθημιάδη.
Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Νότιας Ελλάδας και Νήσων. Ίσως, όχι ίσως, ο σύνδεσμος με τη δυσκολότερη γεωγραφική σύνθεση. Νησιά, Πελοπόννησος, Ρόδος, Κρήτη, όπου υπάρχουν σωματεία, αντιλαμβάνεστε την ταλαιπωρία που πέρασαν αυτά τα παιδιά. Οι ίδιοι δεν το θέτουν ως έτσι για να είναι σήμερα μαζί μας εδώ και αξίζουν πραγματικά ένα τεράστιο χειροκρότημα. Θα μας παρουσιάσουν τους χορούς Σαρίκους Τραπεζούντας, Τη Ζωμάλ από την περιοχή του Ακ Νταγματέν, Τικ Τρομαχτών, Πατούλα και Γέμουρα. Λύρα τραγούδι, Ηλίας Ιφαντίδης. Λύρα, Γιώργος Κουλαξουζίδης. Χιλίαυλος Αγγείο, Παντελής Νικολαίδης. Νταούλη Κοπαλίδης Παναγιώτης. Καλλιτεχνική επιμέλεια, Ηλίας Ιφαντίδης. Συντονιστές χορών, Σοφία Σαβουλίδου Δαμιανίδου και για τη σέρα Όμηρος Παχατουρίδης. Πόντος της καρδιάς ο αναστεναγμός και της ψυχής το δάκρυ. Πόντος, πατρίδα, έκητη πατρίδα. Πόσον δύσκολον πράμαν έναρο θυμάσαι έναν πατρίδα που καμία και γνώρτσες. Να εξέρεις τη τσιτσακή τη σκουντούλαν και τη δεντρή την εβόραν, χωρίς καμίαν σι ζωής να επάτεσαι στο χώμαν. Αγνών πράμαν, βαρύν. Αιγιαρίμ πρόφτασον, αργόρα λιγόρ, αευγένιεμ φανέρωσον το στράτευμας, είναι τε γενοκτονίαν. Παναία σου μελά, γουρτάρεψον και γλίτωσον τον κόσμο να συσπαθήν το γέμαν. Φαίνεται αποθαμένον όλον τον κόσμο να γυροκλώσκουμες και να ραεύομεν πατρίδα. Αμερική,
Κάφκασος, Εξορίας, Καζακστάν, Οδυσσός, Ελλάδα, Θράκη, Αλεξανδρούπολη, Μακεδονία, Αθήνα, Στερεά Ελλάδα, Πελοπόννησος, Επτάνησα, Δωδεκάνησα, Κρήτη, Λάρισα. Εκεί την πατρίδα μου, γενναίες γενεών κι ακομάν εσένα να στορούμεν. Εθαρίσα κομμάν εξορκέσέτων και πέρασαν 95 χρόνια. Και εμείς συνεχίζομαι και θα συνεχίζομεν αρρώσον δεν μπορούμεν, αρρώσον θα ζούμεν, εσέν θα αναστορούμε. Η ελληνική παράδοση και δι' η παράδοση των Ελλήνων του πόντου είναι σαν το στάχι, ψηλό, όμορφο και αγέροχο, κυματίζει του αέρα την ορμή. Από αυτό το στάχι θα φτιάξεις για να βάλεις στο τραπέζι το ψωμί. Από αυτό θα γίνει το πρόσφορο που θα γιάσει την προσκομιδή και μπαίνοντας στο Άγιο Δισκοπότηρο θα μνημονευτούν οι πρωτινοί και οι σημερινοί. Μα για να το θερίσεις και να σου αποδώσει τους καρπούς θα πρέπει πρώτα να το σπείρεις με κόπους πραγματικούς. Θα πρέπει τον υδρότα σου να δώσεις για τον ιερό σκοπό και να συνεχιστεί η παράδοση του γένους στις αλήθειας στον πομό. Όλοι μαζί ας ενώσουμε τα χέρια, ενώνοντας έτσι τις καρδιές μας και μέσα από το τραγούδι μας να ακουστούν οι φωνές μας. Τυζέψαμε τα χέρια, βουρέψαμε τον χώρο. Τυζέψαμε τα χέρια, βουρέψαμε τον χώρο.
ο Θεός να ευλογήστε μετέρων των γαλλών, ο Θεός να ευλογήστε μετέρων των γαλλών, τε μετέρων των γαλλών. Και με τζαμ κοδώνεις και τα κύλιο τσιμπώνεις. Η σιλιαυλήν το ταούλ θα περνέτε μονταχούλ. Χορέψω σε Μοντογιάν. Τύσεψα τραγωδίας για τε ζώνα της Ευδιά. Τύσεψα στο χώρο των παλιωμάν του πόντου τα τραγωδίας καμονάντας χαλαρδίας, του πόντου τα τραγωδίας καμονάντας χαλαρδίας. Εμείς είμαι σπόντι, ακριτών ιη, αργοναύτες κομνηνοί και τραντέλενοι, Γεώργιος Αμαραντίδης. Σποντί αργοναύτες κομνήνοι, εμείς είμαι σποντί αργοναύτες κομνήνοι, ας η μαύρη θαλάσσαν Έλληνες χριστιανοί, ας η μαύρη θαλάσσαν Έλληνες χριστιανοί. Παλάια ψουμέλα των ποντιών η μάνα, Παλάια ψουμέλα των ποντιών η μάνα, τα γεία τα λείψα σαν τον που προσκύνα, τα γεία τα λείψανα σαν τον που προσκύνα.
γενεών γαλουχήθηκαν και βαπτίστηκαν στα νάματα της ποντιακής γενεαλογίας. Ακόμη μία μοίηση μέσα από τη μίμηση έρχεται αργά και σταθερά για να διεκδικήσει τον δικό της χώρο μέσα στο χρόνο της ζωής. Ακόμη μία έκρηξη ψυχής βγαλμένη σαν από παραμύθι από τον μύθο και την παραμυθία, την παρηγοριά. Μέσα από την παρηγοριά έρχεται η νουθεσία και μέσα από την νουθεσία το φως. Πέφταμε νελάν κορίτς, καλά τι δεν μιλέτε. Πέφταμε νελάν κορίτς, καλά τι δεν μιλέτε. Πάμε κορσά κάστανα, κάστανα σε ρεύομαι. Πάμε κορσά κάστανα, κάστανα σε ρεύομαι. Σε με μη του καστάνι, εμείς μας καρεύομαι. Σε με μη του καστάνι, εμείς μας καρεύομαι. Της ελληνικής δημοτικής μουσικής δίνει το αίσθημα της αθανασίας και της αιωνιότητας. Η λαϊκή μούσα δεν άφησε τίποτα χωρίς να το τραγουδήσει. Να το βάλει δηλαδή με τέτοιο τρόπο στην καθημερινή ζωή των ανθρώπων, ούτως ώστε να μην ξεχαστεί. Και τα κατάφερε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από καρδιάς σε όλα αυτά τα παιδιά, στα παιδιά του 10ου Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών, εδώ, στην φιλόξενη πόλη της Λάρισσας, μα και σε όλα τα παιδιά που αρματώνουν, που πλαισιώνουν και γεμίζουν τα ποντιακά σωματεία, αλλά και γενικά σε όλους τους φορείς πολιτισμού ανά την Ελλάδα και ανά τον κόσμο. Σε αυτά τα παιδιά που έχουν καταλάβει πως ο μόνος τρόπος για να προοδεύσει ο άνθρωπος είναι ο πολιτισμός.
χορός, το τραγούδι, η μουσική, το θέατρο, η γλώσσα, η θρησκεία, τα ήθη και τα έθιμα της ζώσας ελληνικής παράδοσης, σε οποιαδήποτε μορφή, είναι ο καλύτερος λαμπαδιδρόμος που διανύει έτη μέσα στους αιώνες και φτάνοντας μέχρι τις μέρες μας διδάσκει μια πορεία χιλιάδων ετών μέσα στην ελληνική ιστορία. Ακριδόνη, είμαι σπόντι, ακριδόνη, αργοναύτες κομινή και τραντελενονή, αργοναύτες κομινή και τραντελενονή. Στους σκοπούς της λύρας του θα χορέψει τώρα ο Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Δυτικής Μακεδονίας και Ηπείρου. Γεννήθηκε το 1926 στον Άγιο Βαρθολομαίο Φλόρινας. Οι γονείς του κατάγονταν από τη Φυσσερά του Πόντου, ένα χωριό της περιοχής των Πλατάνων της Τραπεζούντας. Γιος του Νικόλα και εγγονός του Γιωρίκα και Σίδη, γνωστών λιράριδων της περιοχής της Τραπεζούντας. Από μικρός μαθαίνει τα μυστικά της λύρας και μεγαλώνοντας γίνεται γνωστός στην ευρύτερη περιοχή της Φλόρινας. Πρόκειται για το Στυλιανό και Σίδη, λιράρι της Ευξήνου Λέσχης Φλόρινας για περισσότερο από 40 χρόνια. Σήμερα, διανύοντας την 8η δεκαετία της ζωής του και αποτείοντας φόρο τιμής στους προγόνους του, θα μας παρουσιάσει τη μουσική
του χαρακτηριστικού χορού της Φυσεράς, το Φυσερέτικον. Θα ακολουθήσουν Κότς, Σαρίκους Σερίενας, Καλόν Κορίτς, ο Μάλ Τσιμεράς. Πρόεδρος, Νικόλαος Μεσιάδης. Στη λύρα, όπως είπαμε, ο Κεσίδης Τηλιανός, Νίκος Γαβριάς, Παναγιώτης Κολόπουλος, Ιορδάνης Κελιγιαννίδης, Κώστας Σιδηρόπουλος, Χρήστος Χαλκίδης. Στα ταούλια, Παύλος Ευθυμιάδης, Νίκος Φιλιππίδης, Γιώργος Αχινιώτης, Πολυχρόνης Σταματίδης, Κώστας Κεσίδης. Τραγούδι, Άκης Ιαμίδης, Γιάννης Κατοτικίδης. Στη φλογέρα, ο Χρήστος ο Αραταμανίδης. Καλλιτεχνική επιμέλεια, Στάθης Παρχαρίδης. Συντονιστές, Σπινθυρόπουλος Γιώργος. Βοηθοί συντονιστές, Γιώργος Κεσίδης, Ηρακλής Τορλακίδης, Θόδωρος Αλεξανδρίδης, Νίκος Ελευθεριάδης, Αργυρό Ξανθοπούλου, Στάθης Σαμαραντίδης, Θεοδώρα Αγοραστού.
Πάμε! Είπα το τι μανάσες είπε τον κυρίς, είπα το τι μανάσες είπε τον κυρίς. Ο κυρίς καλοκαρδός και χαλαντό χατήρης, ο κυρίς καλοκαρδός και χαλαντό χατήρης. Έλα που λείψε με τέρα η μάνα θα λύσε. Έλα που λείψε με τέρα η μάνα θα λύσε. Κάντα λέει κάντα καντουρευ και με τε με θα δεξε. Κάντα λέει κάντα καντουρευ και με τε με θα δεξε. Για με σαμάνα πήκεσαι, για με εμένον είσαι. Για με σαμάνα πήκεσαι, για με εμένον είσαι. Κάποιος στον κάρδοπο μου τα φορισμένον είσαι. Κάποιος στον κάρδοπο μου τα φορισμένον είσαι. Έλα να ποδεδίζω σε είσαι ποδεδισμένο. Έλα να ποδεδίζω σε είσαι ποδεδισμένο. Σας φράγες σαν κοκκινά είσαι τα πλαεμένο. Σας φράγες σαν κοκκινά είσαι τα πλαεμένο. Όπου κοντά παιδιά! Καλό χώρο, τάρνιμ χορέψω Ιαννίμ. Καλό χώρο, τάρνιμ χορέψω Ιαννίμ. Το χώρο το εχορέψαν, έπιασε ένα πανίμ. Το χώρο το εχορέψαν, έπιασε ένα πανίμ. Εγώ εκεί θέλω η αγάπη με τα μαγιάς. Εγώ εκεί θέλω η αγάπη με τα μαγιάς. Θέλω να ενάρμετωνας με τα παρακαλίας. Ενάρμετωνας με τα παρακαλίας. Όντες ρίγας θα λεσβάτω, τον ήλιο θα σταλίζω. Όντες ρίγας θα λεσβάτω, τον ήλιο θα σταλίζω. Κι όντες δίψας μικρόν ανήμ, τα λίρια θα τσουμίζω. Κι όντες δίψας μικρόν ανήμ, τα λίρια θα τσουμίζω. Και τρανταφύλλον, πενταφύλλον, 5-6 χρόνων αγάπη. Τρανταφύλλον, 5-6 χρόνων αγάπη. Με τέσσερ που θα ξημερώνω θα φτάει το κρεβάτι. Με τέσσερ που θα ξημερώνω θα φτάει το κρεβάτι.
σ' ποτά μακρύ καθούμε, διψώ νερό κι πίνω. Σ' ποτά μακρύ καθούμε, διψώ νερό κι πίνω. Με τα χέρια στα δύσματο φαρμάκνα θα πίνω. Με τα χέρια στα δύσματο φαρμάκνα θα πίνω. Πάμε! Καλό και ευλογημένο, καλό κορίτσι, καλό και ευλογημένο. Εσύ χώρα φαίνεται άσχημο, λελεβάτο σε μένε φωταγμένο. Εσύ χώρα φαίνεται άσχημο, λελεβάτο σε μένε φωταγμένο. Χορεύαντε μόρφα τα κορτσόπ, καλό κορίτσε χορεύαντε μόρφα τα κορτσόπ. Αι τα καλιά του νεσίουσαν λελεύαν, αμόν μανούσια κόπα. Τα καλιά του νεσίουσαν λελεύαν, αμόν μανούσια κόπα.
κορίτσια χορέψον εσύ φραντάλ. Καλό κορίτσια χορέψον εσύ τι μου φραντάλ. Τα μαράντα μαρεύουλη βλελεύωσε και τέσσον η εγκάλ. Τα μαράντα μαρεύουλη βλελεύωσε και τέσσον η εγκάλια. Κορίτσε χορέψον εσύ δε μοναρνό. Καλό κορίτσε χορέψον εσύ δε μοναρνό. Αι τα μαράντα μαρέμπουλη μλελεύος και τέσσον δεν καλλιόπον. Τα μαράντα μαρέμπουλη μλελεύος και τέσσον δεν καλλιόπον. Πάμε! Πάμε!
μια μικρή μονοκαθυστέρηση, γιατί βλέπετε ότι πάλι πρέπει να φροντίσουμε λίγο την επιμέλεια της επίστρωσης στον αγωνιστικό χώρο. Φαίνεται πως καμία κολλητική ταινία και καμία δύναμη δεν μπορεί να αντέξει από τα χτυπήματα και τους χορούς της νεολαίας. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Νομού Θεσσαλονίκης. Της προσφυγομάνας και ποντιομάνας Θεσσαλονίκης, της κούκλας του Βορρά. Στην πόλη όπου γεννήθηκε, φύτρωσε, μπολιάστηκε, θέργεψε και τελικά πραγματοποιήθηκε η ιδέα για τη δημιουργία της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Και όπως λέει ο Γιώργος ο Παρχαρίδης και υποστήριζε πάντα, ένα από τα μεγάλα επιτεύγματα της Ομοσπονδίας είναι η αποκέντρωση. Το άπλωμα των κορυφαίων πολιτιστικών γεγονότων της σε όλη την ελληνική επικράτεια, σε όλη την ελληνική περιφέρεια. Θυμίζω απλά η δεύτερη φορά στη Λάρισα, Κομοτηνή, Δράμα, Κοζάνη, 2 φορές Θεσσαλονίκη, 2 φορές η Αθήνα, φιλοξένησαν τον κορυφαίο πολιτιστικό θεσμό. Και άλλες πόλεις, μικρότερες σε πληθυσμό, έχουν φιλοξενήσει δράσεις της ποντιακής νεολαίας, όπως το Συναπάντημα, το θέατρο και πολλά άλλα. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα κατακτήματα, μία από τις μεγαλύτερες επιτεύξεις της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Ο Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Νομού Θεσσαλονίκης, με πρόεδρο την Αγγελική Παπαδοπούλου, θα μας παρουσιάσει τους χορούς Τριγώνα Τραπεζούντας, Ούτσαϊ, Τι Καργόν από την περιοχή του Ακ Ταγμαντέν, Λετσίνα και Κωνσταντίν Σάβας από την περιοχή της Πάφρας. Λύρα Γιάννης Τριανταφυλλίδης και Χρήστος Χρυσοπουλίδης. Τραγούδι και μανέ Γιώργος Μωυσιάδης. Ντάουλη Νίκος Παπουνίδης, Γιώργος Μιχαηλίδης, Αλέξης Ανδρεάδης. Συντονιστές Γρηγόρης Γρηγοριάδης, Παύλος Σιλογλανίδης. Βοηθοί συντονιστές Μίλτος Τερζόπουλος, Βασίλης Κυριακίδης, Μπάμπης Κυρμανίδης, Κλεάνθης Σιαμλίδης, Ηρακλής Αδαμίδης.
Τέιδο κοβοσκέτε, τέιδο κοβοσκέτε, ΣΥΡΙΖΑ το κλωσκέτε, ΣΥΡΙΖΑ το κλωσκέτε. Εγώ την αναγαπώ, εγώ την αναγαπώ, ταραπουλούζοσκέτε, ταραπουλούζοσκέτε. Terenun terencesi, terenun terencesi, akar suyun incesi, akar suyun incesi. Ya bak nasıl çalıyor, ya bak nasıl çalıyor, sevdalım kemencesi, sevdalım kemencesi. Ελαρίσα με τεμέν, ελαρίσα με τεμέν, με τεμέν θα ζεις καλά, με τεμέν θα ζεις καλά. Εγώ θα τρανινώσαι, εγώ θα τρανινώσαι, με το μέλ και το γάλα, με ταούλ και με ζουρνάν. Aki sormano con i trigona e coron, aki sormano con i trigona e coronai. Este que nie pine xilani trigona e coron, este que nie pine xilani trigona e coronai. Ορπάτη και πάει και η τρίγωνα η χώρα, ορπάτη και πάει και η τρίγωνα η χώρα. Το καρνοπάτσι νύφτη και η τρίγωνα η χώρα, το καρνοπάτσι νύφτη και η τρίγωνα η χώρα. Κι πέραν ηλιώσεν η τρίγωνα μείνωσε, κι πέραν ηλιώσεν η τρίγωνα μείνωσε. Μέσα είναι τα παιδιά βεν, στέρουμε την όσε, μέσα είναι τα παιδιά βεν, στέρουμε την όσε. Σκουλάρι
φορέσω αντίνιες άχι ένα δαχτύλι. Σουλάρικ φορέσω αντίνιες άχι ένα δαχτύλι. Με έναν τερέμα γλυκήν χιλιάδο νέοι βράδυ. Με έναν τερέμα γλυκήν χιλιάδο νέοι βράδυ. Σύνδεσμος Ποντιακών Σωματείων Κεντρικής Μακεδονίας και Θεσσαλίας. Έτσι πρέπει. Είναι σίγουρο ότι τα παιδιά και οι συντελεστές θα φύγουν με τις καλύτερες εντυπώσεις από τη φιλόξενη πόλη της Λάρισσας. Πρόεδρος Λεωνίδας Σαρβανίδης θα μας παρουσιάσουν τους χορούς Κότσαρη από την περιοχή του Κάρς, Διπάτ, Τίκ Λαγκευτών, Τέρς από την περιοχή του Ματέν, Αρχουλαμάς από την περιοχή της Πάφρας. Λύρες, Θεόφιλος Αγγελίδης, Γιάννης Τσανασίδης. Στο κλαρίνο, Γιώργος Ιακωβίδης. Νταούλια, Χαράλαμπος Κιτσονίδης και Κλεάνθης Ιαμλίδης. Στο τραγούδι, Γιώργος Στεφανίδης, Γιώργος Μωυσιάδης. Συντονιστές, Μόρφος Ιαμλίδου, Αχιλλέας Λέρας, Παύλος Σιλογλανίδης. Βοηθοί συντονιστές, Νίκος Φωτιάδης, Βαγγέλης Λαχάνης, Μαρία Τριανταφυλλίδου και Γιάννης Σαβίδης.
Έχω Γιάννες, μόνο Γιάννες, κι ο μανάχων ο Γιάννες, κι ο Γιάννες επέπυρνηξεν, αχ και σοπέγα δε πιέν, κι ο Γιάννες επέπυρνηξεν, αχ και σοπέγα δε πιέν. Έγνευξεν ο δράκον κι νεξεβεν δρακός άγγελος, αι και θέλ να τρώει το Γιάννεν, κι νεξεβεν δρακός άγγελος και θέλ να τρώει το Γιάννεν. Φράνταλα με μόρφωσισε για πει με την νόση, φράνταλα με μόρφωσισε για πει με την νόση. Σύνοσος φύτε με σε μια σύνος αγκαλιάνει, σύνοσος φύτε με σε μια σύνος αγκαλιάνει. Σύνοσος φύτε με σε μια σύνος αγκαλιάνει, σύνοσος φύτε με σε μια σύνος αγκαλιάνει. Εσύ κορτσοπώνε μορφό γιατί κι έφτα στο πιο, εσύ κορτσοπώνε μορφό γιατί κι έφτα στο πιο πάνω. Στρώσω το κρεβατό πάσου πίσω, ναι με έναν το, στρώσω το κρεβατό πάσου πίσω, ναι με έναν το. Στρώσω το κρεβάτο πάσου πίσω, ναι με έναν το, στρώσω το κρεβάτο πάσου πίσω, ναι με έναν το πάνω. Πι!
Ο Μούσφελ!
Στο σημείο αυτό καλώ τον Πρόεδρο της Παμποντιακής Ομοσπονδίας και τον Γενικό Γραμματέα της Παμποντιακής Ομοσπονδίας, καθώς και τους Προέδρους των 5 ΣΠΟΣ να ανέβουν στην εξέδρα. Θα τιμηθούν οι Πρόεδροι των ΣΠΟΣ, στα πρόσωπά τους καλύτερα θα τιμηθούν οι χορευτές και η μουσική. Πραγματικά το αξίζουν. Τις πρώτες 3 απονομές θα κάνει ο Πρόεδρος της Παμποντιακής και τις επόμενες 2 ο Γραμματέας της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, επισκέπτες από όλη την Ελλάδα και συμπολίτες Λαρισαίοι, εκ μέρους της Οργανωτικής Επιτροπής του Φεστιβάλ της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Το 10ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών της Παμποντιακής Ομοσπονδίας βαίνει προς την λήξη του. Σήμερα διατρανώσαμε την παρουσία του ποντιακού ελληνισμού στο κέντρο της Ελλάδος, στην Λάρισα, στέλνοντας πολλαπλά μηνύματα προς όλες τις κατευθύνσεις. Την παρουσία σας την εκλαμβάνουμε ως ηθική στήριξη και συστράτευση στον δίκαιο αγώνα μας για την διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους ενίσχυσαν την προσπάθειά μας, την Περιφέρεια, τον Δήμο Λαρισαίων, το livemedia.gr, το Pontos News, την Εφημερίδα Ελευθερίας και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ολόκληρης της ελληνικής επικράτειας που πρόβαλαν την προσπάθειά μας, τα νερά Θεόνη που προσέφεραν την δροσιά τους στους χορευτές μας, το Vox Palace, την εταιρεία Σιμεωνίδης Αποφρακτικά Μηχανήματα, το Ανθοπολείο Ανεμόνη που προσέφερε τα τριαντάφυλλα για τις χορεύτριές μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους εθελοντές που εργάστηκαν σκληρά και επιμακρών για αυτό το φεστιβάλ, την ομάδα των Σαμαριτών του Ερυθρού Σταυρού και την ελληνική ομάδα διάσωσης που βρίσκονται απόψε κοντά μας για να μας παρέχουν τις πρώτες βοήθειες εφόσον και αν χρειαστούν. Μα πάνω απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τα παιδιά μας που ταξίδεψαν από όλη την Ελλάδα για να παρουσιάσουν αυτό το μεγαλειώδες θέαμα σε εσάς. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους μουσικούς μας που βρίσκονται σήμερα εδώ αφιλοκερδώς και για τα παιδιά αυτά και τους μουσικούς θα ήθελα να καλέσω τους Προέδρους των ΣΠΟΣ για να παραλάβουν έναν ελάχιστο έπαινο για τη συμμετοχή τους στο φεστιβάλ. Ευχαριστώ πολύ. Για το ΣΠΟΣ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, η κυρία Χρύσα Μαυρίδου. Για το ΣΠΟΣ Νότιας Ελλάδας και Νήσων, ο κύριος Βαριθμιάδης Γιώργος. Για τον ΣΠΟΣ Δυτικής Μακεδονίας και Ηπείρου, ο κύριος Νικόλαος Μωυσίδης. Για τον ΣΠΟΣ Νομού Θεσσαλονίκης, την τιμητική διάκριση θα παραλάβει το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, ο κύριος Ηρακλής Τσακαλίδης. Για τον ΣΠΟΣ Κεντρικής Μακεδονίας και Θεσσαλίας, την τιμητική διάκριση θα παραλάβει ο κύριος Λεωνίδας Σαρβανίδης.
Άτσαπατ Σέρα, χορευτές από όλα τα σωματεία της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδας. Συντονιστής Μιχάλης Καραβέλας. Λύρα Παναγιώτης Κογκαλίδης. Σανταούλια Κλεάνθης Ιαμνίδης. Γιώργος Μιχαηλίδης. Νικόλαος Παπουνίδης. Χαράλαμπος Κιτσονίδης.
τραγουδιού της πατρίδας μας. Ένα ακόμη πανελλαδικό φεστιβάλ ποντιακών χωρών έφτασε στο τέλος του. Το επόμενο ήδη ετοιμάζεται. Θα είμαστε και πάλι εκεί. Καλό ξημέρωμα, καλή επιστροφή και καλή αντάμωση. Όπως όμως συνηθίζεται, για λόγους ουσίας και όχι εθιμοτυπίας, ο χώρος ανήκει σε όλους μας τώρα πλέον. Μπορούμε να χορέψουμε. Στις λύρες και ο Όφιλος Αγγελίδης και ο Γιάννης Τσανασίδης. Στο κλαρίνο ο Γιώργος Ιακωβίδης. Τα ούλια Χαράλαμπος Κιτσονίδης, Κλεάθνης Ιαμλίδης. Και στο τραγούδι ο Γιώργος ο Στεφανίδης. Στην πίστα. Εν τα μαούλα αδελφόμεν υποντίγλεντούμε ένας κρατητήν και μέντζεν όλε μου τραγωδούμε ένας κρατητήν και μέντζεν κι όλε μου τραγωδούμε Εσεμπουλήν μπεφότσεν, λελεύω τον δεξαμένον, εσεμπουλήν μπεφότσεν, επίκες μορφώνται, μόντο σπίτε κόλτζεν, επίκες πάντε μορφώνται, μόντο σπίτε κόλτζεν. Ταρνίμ χορεύσω Γιάννη, χορός και ντε μόρφων χορός, ταρνίμ χορεύσω Γιάννη, ο χορόν χορέψα, επίασε να πάνει, ο χορόν το εχορέψα, επίασε να πάνει. Στις
στα ξύλα και τέρα είναι τέρα. Τι πορτάσεις στα ξύλα και τέρα είναι τέρα. Απ' στο μάνας κορελάσε με τέρα. Απ' στον κυρτς και τη μάνας κορελάσε με τέρα. Και ένας φίλος και πέκει, Ελλάδα και Δεβάκη, ένας φίλος και πέκει. Με τε φίλες σας πήκα σε ζέμια, με τε φίλες σας μία μπας και πήκα σε ζέμια. Με το χώρο να ηλιέμ, εκουρέψα με το χώρο να ηλιέμ. Χορέψτεν τουλά τουλά γιαρ γιαρ, χορέψτεν τουλά τουλά γιαρ γιαρ γιαρ. Να ηλί που και βρεθενάδα να ηλιέμ, να ηλί που και βρεθενάδα να ηλιέμ. Ισχεράει κουτουλά γιαρ γιαρ, ισχεράει κουτουλά γιαρ γιαρ γιαρ. Κατάλεψα συντζαμέλιεμ, κατάλεψα συντζαμένας να ηλιέμ. Το χτενάτσε κρέμιε γιαρ γιαρ, το χτενάτσε κρέμιε γιαρ γιαρ γιαρ. Δάρνη με χαμογελάσε, ναι γελάσε, δάρνη με χαμογελάσε να ηλιέμ. Είπε με ντροπή γιαρ γιαρ, είπε με ντροπή γιαρ γιαρ γιαρ. Συντραπέζουν τα γιαύριμ τα στενά, συντραπέζουν τα γιαύριμ τα στενά. Σικρώμα πες τα ζύπκας, σικρόμ γιαύριμα πες τα ζύπκας. Εγώ είμαι γιαύρε εκείνο το πουλίν, εγώ είμαι εκείνο γιαύριμ το πουλίν. Το κελάιδι τα νύχτας, το κελάιδι πουλίμ τα νύχτας. Εξεβάμψη μας εγκυμισάναν και συντραπέζουν τα μπάω, συντραπέζουν τα γιαύρι μπάω. Πέιμεν πουλίμ το θέλ στα φέρωσε, πέιμεν πουλίμ το θέλ στα φέρωσε. Το χατήρις θα φτάω, το χατήρις πουλίμ θα φτάω. Yar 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 Gokus meçiz Diya mi kuçiz Yavrobum και gokus meçiz Ya δώσματενε να βραδώ να σε γιατήμψεις Ya δώσματενε να βραδώ να σε γιατήμψεις Μάνα μάγκον
απανίσε χωρ, στο σπίτι όπως δεν βάει αυρίμ τα κουντούρα σφορ, στο σπίτι όπως δεν βαπουλεί με το πάνω φόρο. Αγγί θελέσαι, φίον και λαμέτε μένα ο θα κλεφτάσαι, φίον και λαμέτε μένα ο θα κλεφτάσαι, αμάν αμάν κορ, απανίσεν χωρ, σου σφίτω πως με κελάταν αλιάσορ, σου σφίτω πως δεν βαγγελά την μπάσκασορ. Yavrim sirmakimişim, aman ibrişim yavrim sirmakimişim. Neler ki şey abi, tripe de vreşi ki krati. Aman aman gor yavrim apanise gor, kaytas mam sopano irkesona egor gor, kaytas mam sopano irkesona egor gor. Στα ξυλά, ψήκα μέτερα, στη μάνας και τον κύρις πάμε σε μετέρα, στη μάνας και τον κύρις πάμε σε μετέρα, αμάν αμάν κορ, απανίζεν χωρ, στο σπίτο πως δε βαγγελάταν αλιάσορ, στο σπίτο πως δε βαγγελάτη ρομπάσκασορ. Στο νερό και αλίκον ένα αλίκον, θάλασσα στο νερό και αλίκον ένα αλίκον. Κουτσί στο φίλεμαν, τι κουτσί στο φίλεμαν, στον μπέκιαρε γιατρικό, στον μπέκιαρε γιατρικό. Τι κουτσί στο φίλεμαν, τι κουτσί στο φίλεμαν, στον μπέκιαρε γιατρικό. Τρώω το Θεός για βρήμα. Πασιμένον και μορφών, πασιμένον και μορφών, μαθηματικόνισε, μαθηματικόνισε. Πασιμένον και μορφών, πασιμένον και μορφών, μαθηματικόνισε, τρώω Θεός βουλή. Ξενείτε μένε κι ανεύνω κι ανευνωρίμε. Ξενείτε μένε κι ανεύνω κι ανευνωρίμε μιάρα. Λέω να σου Εμίλ, να σου Σαρβάν. Που πορπάτης στα ξένα στα νευνωρίμα, που πορπάτης στα ξένα στα νευνωρίμα γιάρα. Εγώ σ' αυτόν τον κόσμο παντρευτήκα. Εγώ σ' αυτόν κόσμο έχει παντρεύτηκα γιάρα. Και πήρα φραγκοπούλα, ήταν μα
μαγίσα Λεωνίδα και Γαλανόπουλε. πήρα φραγκοπούλα, έχει τα μαγίσα γιάρ. Και τη θάλασσα, μα έβγε τα καράβια, έβγε και τη θάλασσα γιάρ. Αχ, μα έβγε μεν τον ξένον, τον άλλο ξένον. Μα έβγε μεν τον ξένον, τον άλλο ξένον. Χάιτας πάμε στον Μπάρχαρ, με το παλικάρ. Χάιτας πάμε στον Μπάρχαρ, με το παλικάρ. Τ' άλλο που μοργονίζει και με γεγκοδονίζει, άλλο που μοργονίζει και με γεγκοδονίζει. Έχω ξέρω, έχω συσέβδα να πω πεις τρέχω. Έχω ξέρω, έχω συσέβδα να πω πεις. Η αρρωστία σαν τρώει με εγώ θα ρωτή δεν κι έχω. Η αρρωστία σαν τρώει εγώ θα ρωτή δεν κι έχω. Οροσκότσαρη. Αν στον κόσμο να αγαπώ ένα Θεό και σένα, αν δεν σε βάζω να νύχτην και ρωτά για μένα, αν δεν σε βάζω να νύχτην και ρωτά για μένα. Εγώ για τέσσερ και μόνον, σιρώτησε βδά στον πόνον, το κεφάλι μου στο μαξιλάρ, ο νους είναι στο δρόμον. Εσεν πουλί μ' το αγάπω, αν ίσως λέω ψεμάν. Εσεν πουλί μ' το αγάπω, αν ίσως λέω ψεμάν. Το χωμάν το καταπάτω, να σύρ και πίν το αίμα. Το χωμάν το καταπάτω, να σύρ και πίν το αίμα. Όχι κι ένα μήνα και ένα χρονών, σιρώτησε τα στον πονόν, το κεφάλι μου στο μαξιλάρ, όνος είμαι στον δρόμο. Το κεφάλι μου στο μαξιλάρ, όνος είμαι.
τον Παρχάρ τα ψηλά τα ρασία, ανάθεμα τον Παρχάρ τα ψηλά τα ρασία, πίνεις τα νερά κρύα, σύρεις τη μανασία, πίνεις τα νερά κρύα, σύρεις τη μανασία. Παιδιά αν το λέτε, πάμε σιγά με λέτε, παιδιά αν το λέτε, πάμε σιγά με λέτε, κλέφτομαι έναν κορίς, κανάντι δε μιλέτε. Κλέφτομαι κι έναν κορίς, κανάντι δε μιλέτε. Λελεύωσε, ναι κανά κλινικόνα, λελεύωσε, ναι κλινικόνα, το ποείς λαμπαδοχτίστον και παλαλών στη χώρα, το ποείς λαμπαδοχτίστον και παλαλών στη χώρα. Μου τα κορώνα σε φθαν γαμών, σω ψηλών των αεμπαυλών, αγωγανά και με τσεντζίσε τον σεσόν των γαμών, αγωγανά και με τσεντζίσε τον σεσόν των γαμών. Και έναν και μαναχώνησε και την αν θα κάνησε, έναν και μαναχώνησε και την αν θα κάνησε, σοφίλε μαμαρένεσαι, σοδάξι μοντελίσε, σοφίλε μαμαρένεσαι, σοδάξι μοντελίσε. Τα κορώνα σε φθαν γαμών, σω ψηλών των αεμπαυλών, αγωγανά και με τσεντζίσε τον σεσόν των γαμών, ο Πατριάρχης και με τσεντζίσε τον σεσόν των γαμών. Μορφός είσαι, ναι μορφός, μορφός είσαι, ναι μορφός, τι δεν κι έχω να λέω γιαραμάν, τι δεν κι έχω να λέω φοφαμάν. Ωχ εγώ παπαλικάρι με, εγώ παπαλικάρι με, το καρδό πως θα καίω, ο φοφαμάν, το καρδό πως θα καίω, κανάρια ραμάν. Άσπρα είναι τα τσάρβασκινάς, μαύρα είναι τορταρές. Άσπρα είναι τα τσάρβασκινάς, μαύρα είναι τορταρές. Σε καθάνενα παλικάρπος παραδείς θα καλές. Σε καθάνενα παλικάρπος παραδείς θα καλές. Μόσε το κάμιον, αχ το παραπονεμένο. Με τη Χρήστου το δάχτυλον είσαι ζωγραφισμένο. Με τη Χρήστου το δάχτυλον είσαι ζωγραφισμένον. Λελεύωσε να είνουμε γουρπάνης. Λελεύωσε να είνουμε γουρπάνης. Εσύ τέσια και μαξιλάρ κι εγώ γέργα να πάνεις. Εσύ τέσια και μαξιλάρ κι εγώ γέργα να πάνεις. Μόσε το κάμιον,
αχ των παραπονεμένων, με τη Χρήστου το δάχτυλον είσαι ζωγραφισμένον, με τη Χρήστου το δάχτυλον είσαι ζωγραφισμένον. Σώνα δακατημένον ελάν, ελάν, σώνα δακατημένον ελάν, ελάν. Εκεί παραπονέματα ένα βραδόν κείμενον ελάν, ελάν, ένα βραδόν κείμενον με το όνομα. Έγινες καλός και ψυχαλής, απέναν ένα σύρι ελάν, ελάν, απέναν ένα σύρι πατ και δεβάμ. Αχ, και τα αρνοπόμ στην Καλαμαριάν, έγιναν τον σύρι ελάν, ελάν, έγιναν τον σύρι πατ και δεβάμ. Και να εμείς μέσα, ασύδραμα παιδιά, ελάν, ελάν, ασύδραμα παιδιά, ελάν, ελάν. Και κράτεστε μας, θεύταμε φασαρία, ελάν, ελάν, θεύταμε φασαρία μου τον νόμος. Για τον πατέρα με εγώ αγαπώ, ας εμένα μπολάει, τη μάνα με ρωθεί μέσα, εφτάω παλαλάει, τη μάνα με ρωθεί μέσα, εφτάω παλαλάει. Συγχωραφεί την άκραν, θυμάσαντες σε καδουνε, συγχωραφεί την άκραν. Πήγες με και νέκλα, εσφάγγιζες στα δάκρα μου. Πήγες με και νέκλα, εσφάγγιζες στα δάκρα μου. Και μέντζεμ τσαλά τσαλά, αν κι είπες καλά καλά. Και μέντζεμ τσαλά τσαλά, αν κι είπες καλά καλά. Κρουό κατσακώνωσε, καθούμε και κλαίγωσε. Κρουό κατσακώνωσε, καθούμε και κλαίγωσε. Συνθαντρίζνατεν και γλένα φορίζατεν, που συνθαντρίζνατεν και γλένα φορίζατεν. Και μπορούν πέντε ξενομάτ για να καθισνάτεν, και μπορούν πέντε ξενομάτ για να καθισνάτεν. Και μέντζεμ τσαλά τσαλά, αν κι είπες καλά καλά. Κρουό κατσακώνωσε, καθούμε και κλαίγωσε. Κρουό κατσακώνωσε, καθούμε και κλαίγωσε. Θυμάσοντες έβαιναμε έντα μάσα χορταρέα, έντα μάσα χορταρέα. Θυμάσοντες έβαιναμε έντα μάσα χορταρέα, έντα μάσα χορταρέα. Κάθαν βουράν και φίλεμαν, κάθαν δε μάτκεν καλέα, κάθαν δε μάτκεν καλέα. Κάθαν βουράν και φίλεμαν, κάθαν δε μάτκεν καλέα, κάθαν δε μάτκεν καλέα.
Θύμασονται σε καδούνε, συγχωραφεί την άκρα, συγχωραφεί την άκρα. Θύμασονται σε καδούνε, συγχωραφεί την άκρα, συγχωραφεί την άκρα. Έπινες με και νεκλέγα και σπογγίζες τα δεκρέ, και σπογγίζες τα δεκρέ. Έπινες με και νεκλέγα και σπογγίζες τα δεκρέ, και σπογγίζες τα δεκρέ. Κατά κεφαλόν κόνσο πολλάλ με Ανάσω κατά κεφαλόν κόνσο πολλάλ Τέλος ελάλ με κι ας λαλώσε Άματα να τέλος ελάλ με κι ας λαλώσε Όσε παλαλώσε ένα βουραλεύτο καρεάλε με λασφιλώσε με ένα βουραλεύτο καρεάλε με λασφιλώσα τώρα. Όλα τα 30 φύλλα κόρσο πολλάλ με όλα τα 30 φύλλα κόρσο πολλάλ απεσύγκαρδα σκυνταλάλ